Καλησπέρα σας. Είστε στο hashtag. Οι περισσότεροι, κυρίως οι πιο νέοι, όχι μόνο γνωρίζετε, αλλά χρησιμοποιείτε το hashtag διαρκώς. Ετυμολογικά, αν και ακριβής μετάφραση στα ελληνικά δεν υπάρχει, το hashtag μετατρέπει μία λέξη, μία έννοια σε θέμα συζήτησης στο Twitter, στο Facebook και στα άλλα social media, όταν προηγείται από αυτή τη λέξη το σύμβολο της δίαισης. Έτσι και αυτή η εκπομπή. Κάθε φορά θα κάνει hashtag και μία διαφορετική λέξη, μία διαφορετική έννοια, γιατί κάθε λέξη τη βιώνεις καλύτερα μέσα από ιστορίες. Απόψε λοιπόν, κάνουμε hashtag τη λέξη gossip. Βρεθεί ένας να μου πει τι είναι αυτά που λέτε και τι είναι αυτά που κάνετε, είστε κοκορόμια λες. Ερεθίζομαι και τρελαίνομαι να προκαλώ τον κόσμο. Πραγματικά. Κάνε μου τη χάρη, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν μιλάω μαζί σου, με την Ελεονόρα μιλάω. Πήγαμε στο σκουπίδιο των επωνύμων και ψάξαμε στους κάδους να δούμε τι θα βρούμε μέσα. Αυτή τη στιγμή κάθεσαι και φτιάχνεις μία φανταστικό σενάριο συνέχεια της ταινίας στο κεφάλι. Δούλευα νοσοκόμα που την έφερε η μάνα σου από τον βιασμό. Σουτ και σουτ. Τι είναι αυτό, πώς την πληρωθείτε. Εσείς το γνωρίζετε και προσωπικά. Και για μένα εσείς είστε ένα θέαμα που δεν είναι αισθησιακά ωραίο. Αν γράφουν τα νέα του ψαροδού, δεν θα μην το πεις. Αν γράφουν New York Times, Τίποτα άλλο. να το πεις. Κόλαση, κόλαση το backstory, κόλαση. Μια φορά και έναν καιρό ήταν μια γυναίκα. Της άρεσε να μαθαίνει τα πάντα για τους γύρω της και να σχολιάζει γνωστούς και αγνώστους με κάθε ευκαιρία. Η γυναίκα αυτή πήγε να εξομολογηθεί σε έναν ιερέα. Ανάμεσα σε όλα, το αποκάλυψε πως το κουτσομπολιό αποτελεί αγαπημένη της συνήθεια. Ο ιερέας μόλις τελείωσε η εξομολόγηση, ζήτησε στη γυναίκα να πάει σπίτι της, να πάρει ένα μαξιλάρι, να ανέβει στην ταράτσα και με ένα μαχαίρι να σκίσει το μαξιλάρι στα δύο. Μόλις θα το έκανε, τη ζήτησε να το συναντήσει ξανά. Εκείνη την επόμενη μέρα αναζήτησε και πάλι τον ιερέα. Του εξήγησε πως έσκησε το μαξιλάρι και πως όλα τα πούπουλα σκόρψαν στον αέρα. Άλλα από εδώ, άλλα από εκεί, ενώ ο άνεμος κάποια τα πήγε πολύ μακριά. Ο ιερέας της είπε να πάει πίσω στο σπίτι και να μαζέψει τα πούπουλα ένα-ένα. Και αυτή του απάντησε πως κάτι τέτοιο είναι αδύνατο. Εκείνος όμως δεν το εννοούσε. Ήθελε απλά να της εξηγήσει τι είναι το κουτσομπολιό. Κουτσομπολιό λοιπόν, ή αλλιώς gossip, είναι σχολιασμός, κυρίως κακόβουλος, πράξεων και ανθρώπων που είναι απόντες, καθώς και η διάδοση ανυπόστατων ημιφημών. Το κουτσομπολιό είναι μια ιστορία που ξεκινάει από την εποχή των σπηλαίων. Και οι παλαιολιθικοί άνθρωποι θα ασχολούνταν με αυτό, προφανώς. Είναι ένα πράγμα που υπήρχε από αρχαιοτά των χρόνων. Δηλαδή αυτή η γοητεία της κλειδαρότρυπας, ο πειρασμός να δεις την ζωή των άλλων προκειμένου λίγο να ξεφύγεις ή να διασκεδάσεις τα δικά σου προβλήματα, είναι μια ανάγκη που ο άνθρωπος φαντάζομαι την είχε από την στιγμή που άρχισε να γίνεται κοινωνικό όν. Το κοινωνικό επίπεδο είναι ένας από τους κύριους παράγοντες και ανακύκλωσης πληροφοριών και διαμόρφωσης της κοινής γνώμης και τελικά διαμόρφωσης και διατήρησης της κουλτούρας μιας κοινωνικής τάξης, κοινωνικής ομάδας, ενός λαού, ενός πολιτισμού. Κουτσομπολιό. Κοινωνική κριτική, σχολιασμός, συκοφαντία. Είναι μερικές λέξεις που περιγράφουν μέσα στο πέρασμα του χρόνου μια έμφυτη ανάγκη του ανθρώπου που χρονολογείται από την ύπαρξή του. Την ανάγκη να μοιραστεί πληροφορίες, να εδραιώσει θεσμούς και σχέσεις, να κρίνει και να αναφερθεί στους γύρω του, επιδιώκοντας την ένταξή του στις κοινωνικές ομάδες. Στην αρχαία Ελλάδα το κουτσομπολιό λεγόταν σχόλιον
Και η λέξη προκύπτει δηλαδή από την σχόλη, από την αργία. Δηλαδή, τι ακριβώς σημαίνει αυτό? Ότι όταν ακριβώς δεν έχω δουλειά, δεν έχω τι να κάνω, δεν τελειώνει η εργασία μου και έχω σχόλη, τότε εκείνη τη στιγμή αρχίζω και ασχολούμαι με τα σχόλια, που σημαίνει ψάχνω, εντρυφώ, ρωτάω, ενδιαφέρομαι να μάθω. Ξεκίνησε με αστερισμούς, με γέλιο, με χάρη, με άνεση. Προχωρώντας οι κοινωνίες και μετασχηματιζόμενες σε άλλες μορφές, άρχισε ακριβώς το κουτσομπολιό να γίνεται ένα είδος ψυχαγωγίας για τον άνθρωπο. Η λέξη κουτσομπολιό είναι πάρα πολύ σύγχρονη, σχεδόν τελευταίων αιώνων, και σημαίνει το κουτσοβόλι. Σημαίνει σχεδόν θάνατος, σε σκοτώνω με ένα βόλι δηλαδή, αλλά μόνο που δεν είναι πραγματικό, είναι κουτσό, είναι μισό, οπότε είναι σαν να σε ψιλοσκοτώνω. Η πρώτη αναφορά κακού σχολιασμού που γίνεται στην ιστορία της ανθρωπότητας εντοπίζεται στο βιβλίο Δογματική της Ορθόδοξου Εκκλησίας και αναφέρεται στον αρχαίο κακοδιάβολο που συκοφάντησε το Θεό στην Εύα. Η όλη δομή βέβαια των συζητήσεων στηρίζονταν και δυστυχώς εξακολουθούν να στηρίζονται στα κοινωνικά στερεότυπα. Είναι αυτά που σχηματίζονται από πάρα πολλούς παράγοντες, αλλά κυρίως από αυτό που θεωρούσαν ως ηθικοί οι άνθρωποι και από αυτό που θεωρούν και σήμερα ως ηθικοί. Από εκεί και έπειτα, η κακόβουλη κοινωνική κριτική είχε την τιμητική της στην αρχαία Ελλάδα, όπου πολλές φορές η προσήλωση στην έννοια της δημοκρατίας, γέννημα θρέμα του ελληνικού πνεύματος, έδινε το δικαίωμα στον κάθε ένα να σχολιάζει και να λέει την άποψή του για τον οποιοδήποτε. Δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι και στην ελληνική αρχαιότητα, τουλάχιστον αν πάρουμε σαν παράδειγμα την αρχαία Αθήνα, η κοινωνική κριτική, άλλοτε κακεντρεχής, άλλοτε καλοπροαίρετη, διαπαιδαγωγούσε τα αθηναϊκά αγόρια, θα έλεγε, τα κορίτσια δεν συμμετείχαν σε αυτές τις διαδικασίες, στα οποία κουτσομπολιά συμμετείχαν και σημαίνοντα πρόσωπα του δημόσιου βίου. Το καλό κουτσομπολιό, σύμφωνα με τους επιστήμονες, κάνει καλό στην υγεία, καθώς όταν μεταφέρονται και διαδίδονται θετικές πληροφορίες, αυξάνει η αυτοπεποίθηση και η αισιοδοξία των κοινωνικών ομάδων. Δυστυχώς όμως, ο άνθρωπος από τα γενοφάσκια του έχει ροπεί στην αρνητικότητα, με αποτέλεσμα να χάνονται τα λεπτά όρια στα οποία κινείται η κοινωνική κριτική και να ξεφεύγει ο σχολιασμός, αγγίζοντας αν όχι την εμπάθεια, τουλάχιστον την κακή πρόθεση του ομιλητή προς το πρόσωπο που γίνεται επίκεντρο της συζήτησης. Το κόστος πάρα πολλές φορές του κουτσομπολιού είναι ολέθριο σε αρκετές περιπτώσεις. Και πιστέψτε με, δεν διορθώνεται ούτε αν αποκατασταθεί ακόμα και η αλήθεια. Ποιοι κουτσομπολεύονται? Κουτσομπολεύονται οι πάντες. Κουτσομπολεύονται συγγενείς, κουτσομπολεύονται φίλοι, κουτσομπολεύονται γείτονες. Άρα κουτσομπολεύεται κάθε πρόσωπο που συμμετέχει σε έναν μικρό κόσμο. Το κουτσομπολιό συνοδεύει επώνυμους ανθρώπους. Επώνυμους ανθρώπους της πολιτικής, αλλά κυρίως του θεάματος και του ακροάματος. Το κουτσομπολιό ξεκινά από ζήλια και από κακοπροαίρετη κατάσταση. Οι άνθρωποι που σχολιάζουν, κουτσομπολεύουν για να το λέμε όπως ακριβώς είναι άνθρωποι καταρχήν που δεν έχουν να ασχοληθούν με κάτι διαφορετικό. Είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν θέλουν να αντιμετωπίσουν σε καμία περίπτωση τα δικά τους προβλήματα και έτσι αισθάνονται και επίκεντρο και στις παρέες. Κάποιοι άλλοι, σαν ένα είδος αναπλήρωσης κομματιών του εαυτού τους που τα έχουν χάσει, τα έχουν υποτιμήσει, συμμετέχουν αναζητώντας ακριβώς και την εκτόνωση, αλλά και την, όπως είπα προηγούμενα, την αυτοεπιβεβαίωση, γιατί αυτοί πιστεύουν ότι είναι καλύτεροι, αρτιότεροι, ηθικότεροι, αξιότεροι από αυτούς που κουτσομπολεύουν. Πράγματι, το ίδιο έχουν επισημάνει κατά καιρούς και πολλοί σπουδαίοι παγκοσμίου φήμης λογοτέχνες, καθώς το κουτσομπολιό αποτελούσε αγαπημένο θέμα και για τους συγγραφείς. Ο Γάλλος λογοτέχνης Honoré de Balzac, πατέρας του ρεαλισμού στην ευρωπαϊκή λογοτεχνία, είχε πει χαρακτηριστικά πως η συγκοφαντία είναι αδιάφορη προς τους τυποτένιους. Ενώ ο Jonathan Swift, Ιρλανδός ποιητής και δοκιμιογράφος, συμφωνεί πως η συγκοφαντία χτυπά τους άξιους ανθρώπους όπως τα σκουλίκια ρίχνονται πάνω στα καλύτερα φρούτα. Σε αυτήν την ροή των κουτσομπολιών εντός εισαγωγικά
στηρίχτηκε ο Μέγας Αριστοφάνης για να διαμορφώσει τις κωμωδίες του. Είναι στηριγμένος στις φήμες, στις διαδόσεις, στις κακεντρέχειες ή στους ύμνους που περιέρεαν την αθηναϊκή αγορά. Στη σύγχρονη Ελλάδα, για πρώτη φορά το 1900, κυκλοφορεί διήγημα του Αλέξανδρου Παπαδιαμάντη, που αποτελεί την αφήγηση της ιστορίας ενός άνδρα που αυτοκτόνησε από έρωτα και η οποία εξελίσσεται από το κουτσομπολιό 2 γυναικών σε γειτονιά της Αθήνας. Όσο οι κοινωνίες εξελίσσονταν, η ανθρωπότητα προόδευε και η τεχνολογία, ακόμα και στην πιο πρώιμη μορφή της, άρχισε να ευνοεί την επικοινωνία, η διάδοση, διασπορά και διαρροή πληροφοριών για τον οποιοδήποτε λόγο και με τον οποιοδήποτε σκοπό απέκτησε μέσα. Εκτός από την κατηδίαν συζήτηση και τα έντυπα, τα βιβλία, το ραδιόφωνο, την τηλεόραση. Ο καταναλωτικός χαρακτήρας που αποκτά η κοινωνία, η αιμονή του ανθρώπου στον υλισμό, αρχίζει να δημιουργεί πρότυπα συμπεριφοράς και προσώπων, με αποτέλεσμα η κοινωνική κριτική να μην αφορά μόνο σε πολιτιστικά και πολιτικά δρόμενα, αλλά να δείχνει ιδιαίτερη αδυναμία και στις τέχνες, όπως ο κινηματογράφος και η τηλεόραση. Μιλάμε για άλλα μεγέθη και για άλλες εποχές. Νομίζω ότι τότε το gossip ήταν τίτλος τιμής. Στον Αριστοτέλη Ωνάση φυσικά αναφέρομαι, για ζωές συναρπαστικές, για άλλα μεγέθη, αλλά και οι βασιλικές οικογένειες, παρόλες τις ενστάσεις που μπορεί να έχει ένας δημοκράτης, είχαν το μόνο ενδιαφέρον, νομίζω, ήταν αυτή η κλειδί, ήταν η γάμη τους, ήταν τα παιχνίδια της διαδοχής, ο πλούτος, που ήταν και σε εποχές που η χώρα περνούσε πάρα πολύ δύσκολα, υπήρχε απίστευτη φτώχεια, οπότε όλο αυτό λειτουργούσε και λίγο παρηγορητικά, δηλαδή μπορούσες να ζήσεις το παραμύθι μέσα από τις ζωές αυτών των ανθρώπων, διότι οι ζωές του λαού ήταν πολύ διαφορετικές. Τα πρόσωπά τους και οι πρωταγωνιστές τους γίνονται το επίκεντρο σχολιασμού και κάπως έτσι ξεκινάει μια νέα μορφή για το κουτσομπολιό. Όταν η Αλίκη Βουγιουκλάκη παντρεύτηκε στη Μητρόπολη Αθηνών τον επιχειρηματία Γιώργο Ηλιάδη, κανείς δεν την πήρε είδηση. Ήταν η εποχή όπου το gossip, εκτός από ειδήσεις και πικάντικες λεπτομέρειες, είχε και έγκλη. Οι πρωταγωνιστές ήταν ελάχιστοι, συνήθως μέλη της βασιλικής οικογένειας, πρωταγωνιστές της χρυσής εποχής του ελληνικού κινηματογράφου, αλλά και πρόσωπα διεθνούς φήμης. Το gossip φιλοξενούσαν μεγάλες κυκλοφορίες εφημερίδες υπό τη μορφή κοσμικού και καλλιτεχνικού ρεπορτάζ, αλλά και εβδομαδιαία περιοδικά ποικίλης ύλης όπως η Βεντέτα, ο Θησαυρός και το Ρομάντζο. Τα πράγματα με τον καιρό άλλαξαν. Η άνθηση της ιδιωτικής τηλεόρασης, η εισβολή στον ελληνικό τύπο ξένων lifestyle περιοδικών και η γενικότερη κοινωνικο-οικονομική φούσκα που σήμανε η νέα χιλιετία προκάλεσαν φρενίτιδα gossip. Αμέτρητα περιοδικά και φυλάδες με αποκλειστικά gossip περιεχόμενο έκαναν την εμφάνισή τους. Οι πρώτες εκπομπές κουτσομπολιού εγγενίασαν μια νέα εποχή για την τηλεόραση, ενώ για πρώτη φορά συναντάμε και τους πανελίστες. Εκείνους δηλαδή που καλούνται να πάρουν στα χέρια τους το ρόλο του σκληρού σχολιαστή επί παντός προσώπου και παντός επιστητού. Η Αλίκη Βουγιουκλάκη είναι η κατεξοχήν ηθοποιός που χρησιμοποίησε το gossip και θα έλεγα ότι μέσα από αυτό πολλές φορές βρέθηκε στην πρώτη γραμμή της επικαιρότητας. Οκτώβριος του 1959. Η 24χρονη Αλίκη Βουγιουκλάκη παίζει στο θίασο του Κώστα Μουσούρη στο έργο «Τόπος στα νιάτα». Στις πρώτες θέσεις της πλατείας κάθεται ο διάδοχος του ελληνικού θρόνου Κωνσταντίνος με τις αδελφές του. Λίγη ώρα αργότερα θα την επισκεφτεί στα καμαρίνια και την επόμενη μέρα τα λιγοστά περιοδικά θα φιλοξενούν στις σελίδες τους ως απλή αναφορά σε λίγες γραμμές τη γνωριμία του διαδόχου με τη νεαρή πετυχημένη ηθοποιό. Ήταν στην αρχή της καριέρας της με τον Κωνσταντίνο. Ο Κωνσταντίνος την ερωτεύτηκε, η μητέρα Φριντερίκη αγρυπνούσε, κυνηγούσε αυτή τη σχέση. Ο διάδοχος τότε διατηρεί σχέση με την πριγκίπισσα της Σουηδίας Ντεζιρέ και αποτελεί καυτό θέμα για τα περιοδικά σε όλο τον κόσμο. Ένα από αυτά, το Ιταλικό Τζέντε, θα αποκαλύψει το τέλος της σχέσης του Κωνσταντίνου με την Ντεζιρέ και θα παρουσιάσει ως πέτρα σκανδάλου την Αλίκη Βουγιουκλάκη. Σίγουρα περισσότερο hot πρόσωπο για πολλές δεκαετίες απετέλεσε για τα έντυπα που είχαν να κάνουν με το κουτσομπολιό η Αλίκη Βουγιουκλάκη. Το ανάλαφρο παραμύθι της κοινής θνητής που την ερωτεύτηκε ο πρίγκιπας θα αρέσει στο κοινό αλλά και στον τύπο, ελληνικό και παγκόσμιο. Μια ήσυχη ανοιξιάτικη μέρα στο Λονδίνο. Το
Big Ben μετράει ατάραχο τις ώρες του City, ο Τάμεσης κυλά γαλήνιο στα βαθιά νερά του και οι Λονδρέζοι πηγαινοέρχονται στους πολυσύχναστους δρόμους, βιαστικοί και πολύ άσχολοι. Τη συνηθισμένη αυτή εικόνα έρχεται να συμπληρώσει εκτάκτως μια Ελληνίδα στάρ, η Αλίκη Βουγιουκλάκη, με την ευκαιρία της πρεμιέρας της ταινίας της Αλίκη. Φυσικά στην παρέα παίρνουν μέρος, οπωσδήποτε, οι συμπροταγωνιστές της Jess Conrad και Catherine Kapp. Το κοινό τους κάνει μια θερμή υποδοχή όταν εμφανίζονται από σκηνής. Τα ελληνικά έντυπα κρατάνε διακριτική στάση, όχι όμως και τα ξένα, με το ιταλικό Ότζι να κάνει εκτενές αφιέρωμα αναφέροντας τη δυσφορία της βασίλισσας Φρυδερίκης για το ειδήλιο του γιού της. Ήταν ερωτευμένος ο Κωνσταντίνος με την Αλίκη Βουγιουκλάκη? Να το ρωτήσω ευθέως, έχουν περάσει τόσα χρόνια πια. Το θεωρείτε... Είναι ένας μύθος όλο αυτό το θέμα. Ο Κωνσταντίνος που πήγαινε στο Μουσούρι και παρακολουθούσε τις πρόβες ή τα γυρίσματα στα πλατό. Και η Φρυδερίκη ήταν μάλλον έξαλλη από ό,τι έλεγαν τα κουτσομπολιά της εποχής, έτσι δεν είναι? Ναι, είμαστε πολύ νέοι, παιδιά και δυο. Πώς ένιωθε η Αλίκη Βουγιουκλάκη που ήταν ερωτευμένος μαζί της ο πρίγκιπας, ο διάδοχος του θρόνου? Ένιωθα δυστυχώς από τότε. Νιώσατε λίγο βασίλισσα κάποια στιγμή? Ακριβώς. Ότι εγώ είμαι η βασίλισσα και ότι δεν περιμένω το πριγκιπόπουλο, γιατί ο πρίγκιπας της ζωής μου είμαι εγώ. Οι φήμες για σχέση της Αλίκης με τον Κωνσταντίνο θα ανακυκλώνονται και θα ανανεώνονται κάθε εβδομάδα με ιδιαίτερη προσοχή, ακόμα και όταν επρόκειτο για πικάντικες λεπτομέρειες, όπως ότι ο Φίνος φρόντισε να ασφαλτοστρώσει το δρόμο που οδηγούσε στο στούντιό του, ώστε να μην ταλαιπωρείται το αυτοκίνητο του διαδόχου όταν πήγαινε να παρακολουθήσει αυτός την Αλίκη στα γυρίσματα. Ο Φίνος άνοιξε ειδικό δρόμο για να μπορεί μυστικά να πηγαίνει να τη βλέπει, διότι τον ακολουθούσανε μοτοσικλέτες από την μαμά. Κουβεντιάζαμε ώρες ατέλειωτες, κάναμε παρέα, πολύ τρυφερό παιδί, πολύ πιεσμένος και καταπιεσμένος από τη μητέρα του. Μετά τον έστειλε στα σύνορα για να τον απομακρύνει από μένα. Όταν το ειδήλιο θα λήξει άδοξα, ο Κωνσταντίνος και η Αλίκη θα εξακολουθήσουν να αποτελούν αγαπημένο θέμα των περιοδικών, ξεχωριστά αυτή τη φορά, με τη γνωστή ηθοποιό να μην λείπει από τεύχος, με πρωτοσέλιδα τους έρωτές της. Αλήθεια, από τσιγάρο τι γίνεται? Εδώ έχεις το... ναι. Πού είναι ο Δημήτρης? Ο Δημήτρης έπρεπε να έχει έρθει, μου οπότε θα πεταχτεί από το θέατρο να με δει λίγο. Εκτός αν πέρασε από τη Φίνος Φιλμ, είχε κάτι να συζητήσει με το Φίφι. Ανάτος μου, φαίνεται έρχεται. Δημήτρη! Γεια σας. Έλα, γεια σας. Γεια σου, παιδί μου. Γεια σου, Αλκητός από εδώ, χρόνια πολλά. Να σου δείχνεις στην τηλεόραση. Γιατί τηλεόραση, είναι μεγάλη ιστορία. Χρόνια πολλά, λοιπόν. Αλλά και την αιώνια κόντρα της με την Τζέννη Καρέζη. Αχ, Τζέννη, αδερφή μου, μάτια μου. Καλό ταξίδι εκεί που πας. Και όταν θα ανταμωθούμε, θα τα ξαναπούμε. Από την αρχή που γύριζαν τις ταινίες, υπήρχε πάντα μια κόντρα μεταξύ τους. Δηλαδή, ανταγωνισμός. Να πάμε τη σκηνή μας. Αυτή που φεύγεις. Ναι. Έφυγε η Ντόλη. Λοιπόν. Αντίο, Τζουλιά. Ώστε φεύγεις. Ναι. Θα πεθάνεις από πλήξη, Μάικ. Κοντά στην Ντόλη θα είσαι πιο μόνος παρά στο βάθος ενός πηγαδίου. Δεν το νομίζω. Δεν το νομίζεις. Και 15 χρόνια ευτυχίας, χαρές, δόξες, χειροκροτήματα θα τελειώσουν έτσι. Θα σβήσουν με μιας. Θα καούν σαν ένα πακέτο παλιά γράμματα. Μη θες θέατρο, Τζουλιά. Δεν πιάνει σε μένα.
Παίζω θέατρο εγώ. Βρωμοθέατρη είναι. Ωραία. Φτάσαμε και στο κλου τώρα. Εσύ παίζεις θέατρο και χειρότερο από κάθε άλλη φορά. Λυπάμαι που βρήκες τον τρόπο να καταστρέψεις έστω και την τελευταία σκηνή μας. Αντίο, Τζουλιά. Όχι. Όχι πριν ακούσεις αυτά που έχω να σου πω, κύριε Γκόσλινγκ. 15 χρόνια τώρα είμαι η γυναίκα σου, η ιερωμένη σου, η σκλάβα σου και ο υποβολέας σου. 15 χρόνια σε ακούω πάνω στη σκηνή να τρως τα λόγια σου χωρίς να βγάζω άχνα. 15 χρόνια παίρνω τις ωραιότερες φράσεις από τους ρόλους μου και στις δίνω. Και εσύ τα δέχεσαι. Και τώρα θέλεις να φύγεις. Εμπρός. Φύγε λοιπόν. Έξω από εδώ. Τέλειωσες. Ναι. Αντίο, Τζουλιά. Αντίο! Αντίο, το είπα πολύ δυνατά. Παρά την τεράστια έκθεση στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, αυτό που κάνει εντύπωση είναι ότι η Αλίκη Βουγιουκλάκη κατάφερε να κρατήσει για χρόνια κρυφό το γάμο της με τον Κύπριο επιχειρηματία Γιώργο Ηλιάδη. Αυτός ο γάμος έπρεπε να κρατηθεί μυστικός. Έπρεπε και η Αλίκη το σεβάστηκε. Ο έρωτας, ο μεγάλος, η μεγάλη αγάπη, διότι δεν ήταν μια απλή αγάπη, ήταν αυτοσεβασμός. Η αλήθεια είναι πως αυτή η γυναίκα δεν θα μπορούσε να κρύψει τίποτα. Αυτό και μόνο, Ελεονόρα μου. Τι λέει? Ότι τον λάτρεψε. Κράτησε μυστικό αυτό το γάμο, ακόμα και από το γιο της. Γεια σου, Νότα, άργησα. Καλώς την. Καλώς την. Αυτοί που θέλουν να γίνουν Βουγιουκλάκη στο άψεσβήσε και δεν γίνεται. Αυτό θέλει δουλειά, θέλει να γεννηθείς με ένα ειδικό άστρο. Τρεχαγύρευε δηλαδή. Στα τέλη της δεκαετίας του 80, το γκόσιπ στην Ελλάδα σχεδόν ταυτίζεται με τις πολιτικές εξελίξεις. Παλάτι δεν υπάρχει, όμως ο πρωθυπουργός Ανδρέας Παπανδρέου κάνει τη μεγαλύτερη κοινωνική ανατροπή που έγινε ποτέ από Έλληνα πολιτικό. Με μία του κίνηση που μεταδίδεται ζωντανά από την κρατική τηλεόραση, επιβάλλει μέσα σε δευτερόλεπτα τη μετέπειτα σύζυγό του Δήμητρα, ενώ παραμένει παντρεμένος με τη Μαργαρίτα Παπανδρέου. Ήταν 22 Οκτωβρίου του 1988. Η Δήμητρα Παπανδρέου, ο σύντροφος του Πρωθυπουργού, είχε ήδη βρεθεί στο στόχαστρο του πιο σκληρού γκόσιπ στην ελληνική ιστορία, με πρωτοσέλιδα πολιτικών εφημερίδων να φιλοξενούν καθημερινά φωτογραφίες της από παλιότερες διακοπές ή προσωπικές της στιγμές. Ο γάμος της με τον Ανδρέα Παπανδρέου μεταδίδεται από τη δημόσια τηλεόραση, όχι όμως σε απευθεία σύνδεση, ενώ οι παραπολιτικές στήλες των εντύπων ασχολούνται σχεδόν αποκλειστικά με τις ιδιωτικές στιγμές του πρωθυπουργικού ζεύγους. Κάπως έτσι, από το 1987, με την απελευθέρωση αρχικά των ραδιοφωνικών συχνοτήτων, το γκόσιπ μπλέκεται με την πολιτική και οι πρώτες εκπομπές πολιτικού κουτσομπολιού σε μια ευαίσθητη εποχή δίνουν και παίρνουν. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε ότι χρόνια μετά οι δημοσιογράφοι που στελέχωσαν τις πρώτες γκόσιπ εκπομπές στην τηλεόραση ήταν τα μεγαλύτερα ονόματα του Αθήνα 984, του Πειραιάς Κανάλι 1 και του Διάβλος 10. Αθήνα 984 FM στέρεο. Το 1995, ο Αλκίνος Μπουνιάς, ένας από τους πλέον καταξιωμένους δημοσιογράφους του καλλιτεχνικού ρεπορτάζ, κάνει την πρώτη γκόσιπ εκπομπή με τίτλο «Εδώ ο κόσμος καίγεται» στο κανάλι 5. Η εκπομπή γίνεται γρήγορα trend, αν και κυρίως ασχολείται με κοινωνικά θέματα και διεθνείς διασημότητες. Σχεδόν ταυτόχρονα βρίσκεται στον αέρα και η εκπομπή «Μύθοι και πραγματικότητα» με τον Δημήτρη Παπανότα στο New Channel. Συμπαρουσιάστριά του είναι Ανά Καραγιάννη. Τότε δεν λεγόταν gossip, λεγόταν καλλιτεχνικό ρεπορτάζ με παρασκήνια. Αυτό που έχω να πω είναι ότι το gossip
είναι αρκετά παρεξηγημένο στην Ελλάδα. Μου φαίνεται και εγώ θα πιέσω δουλειά στην τηλεόραση της Αιγύπτου. Πού ξέρεις. Θα σου γίνει πρόταση, όσο νούπο. Εγώ σε ποια χώρα να πάω. Πού ξέρεις. Εσύ, στο CNN λέω, σε προτείνω. Δεν πάω στο CNN. Δεν μπορείς. Όχι, αγάπη. Δεν είναι κατάσταση. Όχι. Ναι. Το προϊόν ανεβάζει τους δείκτες τηλεθέασης στα μικρότερα κανάλια. Είναι χαμηλού κόστους αφού καταναλώνει τον περισσότερο χρόνο στο σχολιασμό, αναπαράγει αποσπάσματα, δημοσιεύματα και φωτογραφίες, δεν χρειάζεται τεράστιο πλατό και ακριβά σκηνικά, ενώ απευθύνεται σε κοινό σαφώς πιο νεανικό που ενδιαφέρεται για τα νέα της showbiz και κυρίως γυναίκες. Ο Αντένα με το εβδομαδιαίο Κάτσε Καλά και παρουσιαστές την Άννα Δρούζα και το Στάθη Παπούλια και στη συνέχεια το Φόρτη Σεγουρόπουλο, γίνεται το πρώτο μεγάλο κανάλι που εντάσσει στο πρόγραμμά του μία gossip εκπομπή. Μία σατανική σύμπτωση μάλιστα θέλει στην πρεμιέρα της εκπομπής το μεγάλο θέμα να είναι η Δήμητρα Παπανδρέου. Αυτή τη φορά για τη σχέση της με τον ηθοποιό και τελευταίο σύντροφο της Αλίκης Βουγιουκλάκη, Κώστα Σπυρόπουλο. Το gossip πουλάει γιατί είναι μέσα στην φιλοσοφία του Έλληνα. Ο Έλληνας αρέσκεται στο να μαθαίνει. Δεν τον ενδιαφέρει ποιος μένει δίπλα του, αλλά τον ενδιαφέρει τι κάνει στην κρεβατοκάμαρα ο γείτονάς του. Ως προϊόν είναι φτηνό. Δεν είναι οι μεγάλες παραγωγές που γινόταν παλιά στην τηλεόραση. Αφορούν σε κόσμο που έχουν αναγνωρισιμότητα, άρα έχουν ένα κοινό που τους ακολουθεί και ενδιαφέρεται για αυτούς. Και υπάρχει αυτό που λένε και στην νομική, ένα δεδηλωμένο ενδιαφέρον δημοσιογραφικό, προκειμένου να ασχοληθούμε με κόσμο που είναι στα φώτα, είναι στις κάμερες. Και αν το Κάτσε Καλά είναι αντιγραφή του αμερικάνικου Entertainment News, οι εκπομπές που ακολουθούν είναι καθαρά ελληνικές πατέντες. Τη σεζόν 2000-2001, η Τατιάνα Στεφανίδου παρουσιάζει solo για πρώτη φορά στον Α την πρωινή ενημερωτική εκπομπή Γυάλινος Τοίχος. Να είσαστε λίγο πιο προσεκτικοί στους χαρακτηρισμούς σας. Σιωπή και εσύ που μου βγάλες το δίπλα τώρα και θέλεις να είμαι και πιο επίοικη στους χαρακτηρισμούς. Δεν απαντάω γιατί σέβομαι τον Γυάλινο Τοίχο και σέβομαι τον κόσμο που με αγαπάει και σέβομαι τον εαυτό μου, κυρία Χιλουδάκη. Δεν απαντάω. Το παρελθόν δεν ξεχνιέται, κορίτσι. Αγάπη μου, το παρελθόν με πάρα πολύ. Το παρελθόν δεν ξεχνιέται. Ο κόσμος δεν είναι μαμούκαλος. Πήγαινε σε καμία σχολή να μάθεις γράμματα. Αγάπη μου, πήγαινε να σπουδάσεις. Ο κόσμος δεν είναι μαμούκαλος. Θύχτηκες ξαφνικά επειδή στο δελφινάριο σου κάνανε τη χάρη. Έχω κάνει θέατρο, έχω κάνει τηλεόραση. Τι έχεις κάνει, κορίτσι μου, στη ζωή σου. Τι έχεις κάνει, αγάπη μου, στη ζωή σου. Μέχρι την άνοιξη του 2001, η τηλεθέαση της εκπομπής δεν ξεπερνά το μεσόωρο του σταθμού. Όμως, μέσα σε μία μέρα γίνεται η μεγάλη αλλαγή και τα ποσοστά εκτινάσσονται. Τα στελέχη του σταθμού και η παρουσιάστρια αντιλαμβάνονται ότι το gossip και οι κόντρες γύρω από λαμπερά ή μη πρόσωπα μπορούν να καθυλώσουν το τηλεοπτικό κοινό. Συνεργάτης και εδώ ο Αλκίνος Μπουνιάς. Τα πρώτα χρόνια του gossip στην τηλεόραση ήταν πάρα πολύ άγρια. Αναφέρομαι στη δεκαετία του 2000. Έτυχε να ασχοληθώ με αυτό το είδος μέσα από εκπομπές της Τατιάνας της Στεφανίδου, που ήμουν ένα είδος συμπαρουσιαστή, αλλά και της Χριστίνας της Λαμπύρη. Και πραγματικά είδα ότι όσο περνούσε ο καιρός, ενώ το ξεκινήσαμε ας πούμε με μια καλλιτεχνική χρειά, τελικά το πράγμα γινόταν πάρα πολύ άγριο. Η επιτυχία συνεχίζεται στο νεοσύστατο Tempo, με την Τατιάνα Στεφανίδου να κάνει την εκπομπή Φίλο και Φτερό. Εγώ τώρα θα τον σκοτώσω και αύριο θα πάω φυλακή. Εγώ σας παρακαλώ πάρα πολύ, κυρία Πουλή. Σας παρακαλώ. Δεν γίνεται όμως. Εδώ πέρα, όχι εδώ πέρα είπε ότι θα με δίνει. Εδώ είπε στο φτούσιο. Ηρέμησε. Η εποχή, τόσο τηλεοπτικά όσο κοινωνικά και οικονομικά, είναι η εποχή της υπερβολής, του εύκολου και γρήγορου πλούτου, των νέων προτύπων, των reality παιχνιδιών και της ανάδειξης πολλών νέων προσώπων. Να ρωτήσουμε κάτι. Εγώ δεν κατηγόρησα τη Σοφία. Εγώ είπα ότι δεν είναι έξυπνη κίνησή της. Οι δικές σου είναι πιο έξυπνες κινήσεις. Με ρώτησαν και απάντησα. Και όταν εσύ στο παρελθόν έχεις έρθει και με έχεις τάψει, κάθε τι να ξέρεις ότι το κατάλληλο χρόνο εξαργυρώνεται. Πού τι έγραψα εγώ, Στέλλα? Στο βιβλίο της Κολέτση και σε κάθε εμφάνιση που έβγαινε. Δεν είπα τίποτα ψεύτικο, αλήθεια είπα. Και εγώ δεν είπα ψεύτικο, είπα την αλήθεια. Λες, Στέλλα, στη συνέντευξη ότι είναι μια κίνηση ανθρώπου με χαμηλό IQ. Η εκπομπή της Τατιάνας Στεφανίδου γίνεται το Ευαγγέλιο του τηλεοπτικού gossip και ξεπατικώνεται καρέ-καρέ. Το αντίπαλο δέος είναι η μέχρι τότε αρχισυντάκτριά της Χριστίνα Λαμπύρη.
Εμείς είχαμε απέναντί μας μια Τατιάνα Στεφανίδου, η οποία έκανε τρελά νούμερα όταν πρωτοπήγα. Εμείς είχαμε λίγα νούμερα και η Τατιάνα έκανε τα τριπλάσια. Και σε ένα μικρό χρονικό διάστημα την αναγκάσαμε να φύγει από τη ζώνη. Η Τατιάνα Στεφανίδου για μένα είναι ο άνθρωπος εκείνος που υπηρετούσε επί σειρά ετών το σκληρό gossip. Μιλάμε για άγριες καταστάσεις. Δεν υπήρχαν προσωπικά δεδομένα τότε, δεν υπήρχαν μηνύσεις και αγωγές στον βαθμό που γίνονται σήμερα επικαλούμενοι κάποιοι τα προσωπικά τους δεδομένα. Δεν υπήρχαν όλοι αυτοί οι τυποκτόνοι νόμοι που δεν σε αφήνουν να γράψεις την αλήθεια για κάποιον, είτε είναι lifestyle το θέμα, είτε είναι δολοφονία, είτε είναι οτιδήποτε. Δεν γράφεις πλέον το όνομα. Η Τατιάνα για μένα ήταν η βασίλισσα του είδους στον gossip. Το λέω και ως άνθρωπος που έχουμε δουλέψει, αλλά και από αυτά που έχω δει. Το να κάθετε τώρα, να μιμείτε συνταγές τύπου Μενεγάκη, δεν νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο θα την ανεβάζει ή της δίνει πόντους. Μάλιστα. Κάποιοι λοιπόν μεθόδευσαν την οργή των Σουηδών, κάποιοι έντεχνα δημιούργησαν ένα πολύ κακό κλίμα για την συμμετοχή μας αυτή και γι' αυτό είχαμε την αποτυχία. Αυτό ισχυρίστηκε τουλάχιστον στη χθεσινή συνέντευξη τύπου ο κ. Μιχάλης Ρακιτζής. Χρόνια μετά η τηλεοπτική του συνάντηση θα αποτελέσει τεράστιο gossip θέμα. Καλέ, δεν την κάλεσε στο γάμο του! Και φύγει Λαμπύρη! Χριστίνα Λαμπύρη, κοντά μας! Ο τηλεοπτικός ανταγωνισμός φέρνει ακρότητες. Οι καλεσμένοι λύνουν όλες τις διαφορές τους, προσωπικές ή επαγγελματικές, μέσα σε έντονες διαφωνίες και κόντρες. Εμείς θέλαμε να σας πούμε ότι συμφωνούμε μαζί σας. Δεν τα έχω μαζί σας. Με το καπέλο σας τα έχω. Μα είναι καπέλο. Το καπέλο δεν του αρέσει ρε παιδάκι. Δεν το θέλεις στα μάτια. Να μιλήσουμε τώρα έτσι κι εγώ. Εγώ δικαστήριο, άμα μου βγάζει κανένα δικαστήριο, θα πάω στο δικαστήριο το Δεν υπάρχει θέμα και δεν υπάρχει τίποτα με αυτό και να πάω στο δικαστήριο. Πες μου κι εσύ, τι νόημα είχε ο τίτλος, μια και το πήγες έτσι το θέμα. Όχι, δεν σου απαντώ σε αυτό. Α, εσύ δεν μου απαντάς. Γιατί όλη η ιστορία. Ωραία, να δούμε λοιπόν το βίντεο της κυρίας Κουζαλά. Απάντησέ μου εσύ πρώτα και μετά εγώ. Πάμε παρακαλώ. Απάντησέ μου εσύ. Πάμε σε παρακαλώ, πάμε. Το δικαίωμα του λόγου σε αυτή την εκπομπή. Και επειδή και εγώ έχω το δικαίωμα του σχολιασμού μου, σου είπα και εγώ κάποια πράγματα και τι πιστεύω. Το δικαίωμα του σχολιασμού το έχει Έμι, δεν σου αφαιρεί κανένα. Αλλά όμως η εκπομπή, εάν θες να αναλάβεις την ευθύνη των πράξεων σου, ναι, πάντως εγώ. Μα για την ευθύνη των πράξεων μου μιλάω. Ωραία. Ποιος το είπε αυτό, καλέ? Εγώ είπα τέτοιο πράγμα. Τι λες πράγματα που δεν έχω πει εγώ? Έκανε λάθος που το ζήτησε στον αέρα που είχε ένα όνειρο που είπες. Ότι έκανε λάθος. Αυτό το όνειρο, δεν μιλάς για το όνειρο. Όχι, γιατί είδε άνδρες άλλους, όχι για το παιδάκι. Ωραία, πάω εγώ στο παιδί τώρα. Όχι, δεν πάει στο παιδί. Καλά έπραξε για το παιδί. Και εγώ θέλω με το Φραν ένα παιδάκι. Και μπορώ να τεκνοποιήσω. Αυτό ήθελα. Να κάνω θέμα. Εντάξει. Και προχτές πέρασα διαγνωστικό στην Ολυμπιακή και μου είπαν ότι πρέπει να μπω στο γραφείο Γκίνες γιατί από 48-52 κάθε γυναίκα μπαίνει σε μηνόπαυση και εγώ δεν έχω μπει. Αυτά δεν γίνονται πουθενά στον κόσμο γενικότερα. Ναι, γιατί πουθενά στον κόσμο, συγγνώμη λίγο, άσε τις ελευθερίες και εσύ του συντάγματος, μην μπω κάμια κουβέντα. Αφήστε τις ελευθερίες. Εδώ δεν είναι Αμερική που μιλάνε για έθνος και έχουν άσπρους, μαύρους, κόκκινους, πορτοκαλί και αυτό είναι έθνος. Εδώ δεν είναι ένα βήμα στο οποίο θα μιλάς όποτε θέλεις εσύ. Εδώ υπάρχει έθνος. Υπάρχουμε κι εμείς εδώ. Και δεν σου επιτρέπουμε να μας μιλάς με αυτόν τον τρόπο. Σπύρο, αν θα μου επιτρέψεις, επειδή μας ακούνε άνθρωποι, θα σου πω κάτι μόνο, Σπύρο, επειδή αντιλαμβάνομαι τι λες. Εάν δεν σας αρέσει, μην εμφανίζεστε. Όταν θα εμφανίζεστε, τότε θα ακούτε και την κριτική. Την ακούμε την κριτική. Και εσείς να ακούσετε την κριτική μου ότι και για μένα εσείς είστε ένα θέαμα που δεν είναι αισθησιακά ωραίο. Οι σταθμοί αντιμετωπίζουν για πρώτη φορά και σημαντικά νομικά θέματα ή ζητήματα δεοντολογίας. Συμβαίνει λοιπόν και το παράδοξο. Εκπομπές να αλλάζουν ακόμα και τίτλο κατά τη διάρκεια της σεζόν, ώστε να αντιμετωπίσουν ευκολότερα τις κυρώσεις. Πήγαμε στα σκουπίδια των επωνύμων και ψάξαμε στους κάδους να δούμε τι θα βρούμε μέσα. Βρήκαμε το προσχέδιο της πρόσκλησης για τη βάπτιση του γιού της. Στα σκουπίδια της Ελένης Μενεγάκη υπήρχαν κρέμες, μπεμπιλίνο, και δεν θα μπορούσαν να λείψουν και οι παιδικές πάνες. Βρήκαμε ένα αντικείμενο, δεν θα πούμε τι, όπου αποδείκνυε ότι η Ελένη τελικά δεν είναι έγκυος. Γινόντουσαν ακραία πράγματα
στην πρώτη φάση της εποχής των gossip, δηλαδή στις αρχές της δεκαετίας του 2000. Ήταν κάτι που έγινε απότομα, έγινε μια έκρηξη κουτσομπολιού, κάλυψε όλους τους τομείς και νομίζω ότι περισσότερο σε αυτό έδωσε όθηση η τηλεόραση. Οι ακρότητες, αν θέλεις, αν λέγονται ακρότητες, γινόντουσαν ανάμεσα στους ανθρώπους που ένας υποστήριζε ένα αλφα κομμάτι, ο άλλος υποστήριζε κάτι άλλο και εκεί πέρα υπήρχε η αντιπαράθεση. Θέλω να πω, Τατιάνα μου, ότι εγώ δεν έχω ούτε σπίτια, ούτε αυτοκίνητα, ούτε πολλά λεφτά. Εγώ έχω, γιατί έχω δουλέψει αρκετά και έχω από τους γονείς μου. Δεν θέλω τέτοια λεφτά που είσαι στη Στέλλα μου. Δεν τα θέλω αυτά τα λεφτά. Πρόσεχε τα λόγια σου, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Λοιπόν, πρόσεχε τα λόγια έχουμε σου. κάτι άλλο να συζητήσουμε. Σε παρακαλώ πολύ. Τα πρόσωπα της ελληνικής showbiz δεν είναι ανεξάντλητα και γι' αυτό γεννιούνται νέες, κυρίως τηλεοπτικές περσόνες με διάρκεια ζωής που κρατά όσο και το θέμα στο οποίο συμμετέχουν. Η λογική του reality Big Brother, πέρα από τους πρωταγωνιστές του, αρχίζει να γίνεται και συνήθεια στον τηλεθεατή που παρακολουθεί καθημερινά τις ζωές, τα μίση και τα πάθη τους. Και αν για μένα έχουν γράψει τα νέα του Ψαροντούφεκου, δεν υπάρχει λόγος να το πω σε όλη την Ελλάδα. Για μένα έχουν γράψει άλλο New York Times, άλλο τα νέα του Ψαροντούφεκου. Βλάχα. Βλαχάρα, μόρφωτη τελευταία. Αν γράφουν τα νέα του Ψαροντούφεκου, να μην το πεις. Αλλά αν γράφουν New York Times, τίποτα άλλο. να το πεις. Κόλαση, κόλαση το fake story, κόλαση. Παρακαλάχανε. Παίρνουν τηλέφωνο και λέγανε θα είμαι εκεί. Μην στείλεις κάμερα. Ήταν σαν να σου λέει έλα και θα είμαι με τον τάδε, θα είμαι με τους τάδε. Παίρναν τηλέφωνο και δίνανε οι ίδιοι τα θέματα. Είδαμε ζωές να καταπατώνται, ανθρώπους να περνάνε πάρα πολύ δύσκολα, να βγαίνουν στη φόρα προσωπικά δεδομένα για τα οποία θα μπορούσε να έχει παρέμβει και η δικαιοσύνη. Αυτό ανήκει σε γνωστή, πασίγνωστη παρουσιάστρια της τηλεόρασης. Να το αποκαλύψουμε, ποιανής είναι... Να δείξουμε όλο το στιγμιότυπο, όλη τη φωτογραφία. Λοιπόν, η σεξ-πηγανά της Αλεξάνδρας, η κυρία Αλεξάνδρα Πασχαλίδου. Εγώ άλλη κασία έκανα για το λευκό μες στη μέση. Και εγώ αυτό είπα. Στην αρχή. Εντάξει, ότι η κυρία δεν κρατάει καλή υγιεινή. Και η σερβιέτα, κύριε Elegance, χρησιμοποιείται στη γυναικεία περίοδο και δεν είναι καθόλου ανθυγιεινό. Μιας και τόσο πολύ, κυρία Στεφανίδου, σας απασχολεί το βρακί μου, θα σου το χαρίσω. Θα σου το χαρίσω σε σένα και την ομάδα μου, μήπως και έχεις να ασχολείσαι. Όλο αυτό λοιπόν το πράγμα οδήγησε στο να γίνουν υπερβολές. Το χειρότερο από όλα όσα συνέβησαν σε αυτή την δεκαετία είναι ότι προσπαθήσαμε να πείσουμε τον ελληνικό λαό να δημιουργήσουμε αυτό το έθος και αυτή την έξι ότι όλα επιτρέπονται. Δηλαδή υπήρξαν παρουσιαστές οι οποίοι έπαιξαν με τη ζωή αυτών των ανθρώπων, με την προσωπικότητά τους εξέθεσαν ανεπανόρθωτα, τους έθεσαν σε κίνδυνο. Ένας από τους μεγαλύτερους φόβους του ανθρώπου είναι η γελιοποίηση, είναι ο διασυρμός. Όλοι οι τηλεοπτικοί σταθμοί, λιγότερο ή περισσότερο, αφιερώνουν μεγάλο μέρος του ελληνικού τους προγράμματος στις gossip εκπομπές. Χρονικά τοποθετούνται το μεσημέρι, αρχικά από τις 2 έως τις 4 και σιγά σιγά μετακινούνται τόσο νωρίτερα όσο και αργότερα, φτάνοντας να αρχίζουν στις 11 το πρωί και να τελειώνουν στις 6 το απόγευμα. Είναι χαρακτηριστικό ότι σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία της AGB, οι gossip εκπομπές στην πενταετία από το 2002 έως το 2007 είχαν φτάσει στο συνολικό ποσοστό καθημερινής τηλεθέασης που αθροιστικά ξεπερνούσε και το 70% της ώρες της ταυτόχρονης προβολής τους. Επειδή είπατε κάποια κυρία, επειδή είπατε για την κυρία Γραμμέλη κάποια κυρία, απλά σας υπενθυμίζω ότι είναι μια εξαιρετική δημοσιογράφος η οποία κάνει πάρα πολύ καλά τη δουλειά της. Τι ωραία που ξεκινήσαμε την κουβέντα και ξαφνικά είμαστε έτοιμοι να βγάλουμε τα σπαθιά. Εγώ αυτό το θεωρώ τραγικό. Αν έχουμε το πλάνο, κάποια στιγμή θα το δείξουμε. Είναι, παιδιά, το βρίσκω λίγο χυδαίο, αν με ρωτάτε. Αυτό εδώ. Θα δείτε τώρα. Εδώ παίρνει γρήγορα, λέει αχ, το βρακάκι και γίνεται ένα πράγμα κοντινό που βάζει το βρακάκι. Γιατί τώρα το έχουμε στο γρήγορο. Τι λέτε τώρα?
Το δείχνεις αυτό το πράγμα. Ένα λεπτάκι. Εδώ έχουμε σοβαρό θέμα επαγγελματιών. Καλό πάρα πολύ. Σοβαρό θέμα επαγγελματιών. Φύγονται επαγγελματίες. Φύγονται επαγγελματίες. Δεν θα κανένα παρουσιαστή. Κανένα παρουσιαστή δεν θα περάσει. Ένα λεπτάκι. Να ξεχωρίσουμε κάτι. Να ξεχωρίσουμε το εξής. Ότι αυτό είναι σύμφωνα με ένα ρεπορτάζ που έχει η Βαλεντίνη Ράντη στα χέρια της αυτή τη στιγμή και αυτό είναι η δική σου εκτίμηση. Δεν αναιρεί ο ένας τον άλλον. Γιατί ο καθένας λέει τα δικά του, ο καθένας λέει την άποψή του. Εγώ δεν είμαι εκεί ούτε για να τους καπελώνω ούτε για να τους κατευθύνω. Αυτό είναι τότε χειρότερο. Εμένα έρθει και μου μίλησε χθες και μου λέει: Σου κάνει, λέω, από μένα έχεις παράπονο, γλυκιά μου, λέει κανένα πολύ. Πώς να σου τα λέει από πίσω σου. Τα παράπονα που έχεις. Τα παράπονα. Αλλά το θέμα η μαγιά ξέρεις ποια είναι. Αν έχεις παράπονα, να τα πεις στον άλλον. Θα σε πάω ένα βράδυ να διασκεδάσεις τη Μαριάντα να τα βρείτε. Face to face. Αν έχει παράπονα από τον οποιοδήποτε, από την εκπομπή, από κάθε εκπομπή, ας πάρει ένα τηλέφωνο που είναι πολύ εύκολο. Δεν την παίρνεις εσύ γιατί συνήθως τα χρεώνομαι εγώ και λένε ότι μελέτη. Θα πάρω εγώ τη Μαριάντα Πιερεδή. Έχω επιλέξει. Έχεις τρελαθεί, θα πάρω εγώ τη Μαριάντα Πιερεδή. Άμα θες να λήξεις. Περίμενε μισό λεπτό. Άμα θες να λήξεις τις διαμάχες και τις αυτές σου, να πάρεις τηλέφωνο τη Μαριάντα και να μην χρησιμοποιείς τον αέρα της εκπομπής. Για να πεις στον λόγο ότι ό,τι υπόνεται σε αυτή την εκπομπή, επειδή έχει τον τίτλο Μεσημεριανή Μελέτη, το χρεώνεται ο παρέας. Τι γίνεται. Και επειδή εγώ δεν θέλω να χρεώνομαι, εντάξει, καθαρίστε τα μόνοι σας. Και εδώ έρχεται ένα ολόκληρο κύκλωμα, μια ολόκληρη βιομηχανία του θεάματος και του ακροάματος να αναπαράγει αυτήν την προσπάθεια του ανθρώπου να φύγει για λίγο από την υπαρξιακή του μοναξιά και να ασχοληθεί με κάποιον άλλον. Φυσικά όλο αυτό καλλιεργήθηκε και από τα κανάλια, τα οποία δεν αντέδρασαν, φιλοξένησαν τέτοιες εκπομπές, επεδίωσαν να βρουν ανθρώπους πρόθυμους να κάνουν αυτού του τύπου το ρεπορτάζ. Εγώ το θεωρώ και ντροπή να το λες ρεπορτάζ. Στην ουσία, από μία στιγμή και μετά, αληθινό ήταν μόνο ότι είναι τηλεοπτικό. Το gossip επιχειρεί να καθορίσει και τη μόδα. Αν και οι ειδικοί εκτιμούν ότι αισθητικά το στυλ των εκπομπών ήταν βαρύ, οι συντελεστές τους κρίνουν και βαθμολογούν τις υπόλοιπες τηλεοπτικές περσόνες και όχι μόνο. Τόσο το μαλλί, ρε παιδί μου, το ρούχο μαζί με το μαλλί και το άχρωμο κραγιόν. Κάτι δεν μ' άρεσε. Εγώ στο Twitter πάντως έβλεπα μηνύματα ότι τους άρεσε πάρα πολύ η Έλενα. Αλήθεια. Ήμουν έτοιμος να στείλω μήνυμα γιατί ρε παιδί μου και μετά λέω όχι μη στείλει. Δηλαδή βλέπω ότι τους άρεσε πάρα πολύ. Παιδιά, και εγώ θα διαφωνήσω μαζί σας. Δεν ξέρω εσύ αν σου άρεσε ή όχι, αλλά εμένα μου άρεσε πολύ. Ήταν διαφορετικό. Η Έλληνα είναι και τραγουδίστρια. Πειραματίζεται γενικώς. Εντάξει, είναι κάτι διαφορετικό. Δεν το θεωρώ εξαντρική κάτι ιδιαίτερο. Το θεωρώ ότι δεν την κολάκευε. Γι' αυτό δεν έχει σχέση που είναι τραγουδίστρια. Ξέρω, κάτι δεν μου άρεσε, ρε παιδί μου. Κάτι δεν μου άρεσε. Όλα αυτά που είναι μπερδεμένα δεν μου άρεσαν καθόλου. Και επίσης, το σχέδιο που έχει μπροστά το κόψιμο, νομίζω θα φαινόταν πολύ καλύτερα αν ήταν μονόχρωμο, αν ήταν κάποιο άλλο σχέδιο. Γιατί εδώ μπροστά κόβεται. Το να κρίνει το τι φοράει ο άλλος, για μένα είναι λίγο κωμικοτραγικό. Και το θεωρώ αυτό, η αλήθεια είναι τη χειρότερη μορφή gossip. Δηλαδή δεν θεωρώ ότι κάποιος έχει το θέσπατο να μας πει το τι θα φοράμε ή το τι δεν φοράμε, ή το θεωρώ πολύ, ας πούμε, χαμηλότερης αισθητικής το να βγαίνουν οι άνθρωποι στην τηλεόραση είτε στο παρελθόν είτε και σήμερα και να λένε ότι αυτός ντύθηκε σωστά, αυτός ντύθηκε λάθος. Το gossip ξεπερνά τα όρια του concept για μία εκπομπή και γίνεται συνολικό project τηλεοπτικών σταθμών. Το νεανικό κοινό που παρακολουθεί gossip στηρίζει το εντελώς καινούριο για τα ελληνικά τηλεοπτικά δεδομένα προϊόν που γίνεται ακόμη και περιεχόμενο δελτίο ειδήσεων, κυρίως στον τηλεοπτικό σταθμό Star, αλλά και στους σταθμούς Alter και Tempo. Το βιασμό του πατέρα σου με ράματα και ξεπαρθενιασμένη για να κάνει παρθενογραφή, να την πάρει παρθένα και του τζίπιζε το ράμα το πουλί. Σας παρακαλώ πολύ. Κυρία Θεοδώρα, σας παρακαλώ πολύ. Όχι. Σας παρακαλώ πολύ. Σας παρακαλώ πολύ. Δεν αφορούν κανέναν αυτά τα οικογενειακά σας θέματα. Σας παρακαλώ πολύ. Από μόνο του το δελτίο του Star, η επιλογή μάλλον των ανθρώπων του δελτίου να ασχολούνται με αυτό το είδος της ενημέρωσης δεν είναι κακή. Πολλές φορές χάσαμε το μέτρο. Χαιρετίζομαι και τρελαίνομαι να προκαλώ τον κόσμο. Πραγματικά, γιατί ξέρεις τι κάνεις. Αν δεν ήξερες, θα έλεγα μπράβο, αλλά ξέρεις τι κάνεις. Και αυτό είναι το κρίμα.
Τρελαίνομαι να έρθω. Δεν είναι εμφάνιση αυτή που να αξίζει πάντως. Τρελαίνομαι να ερεθίζω τον κόσμο. Αν είσαι γυναίκα, κάτι γυναίκα. Νομίζετε ότι κυρία Χιλουδάκη, σας παρακαλώ πολύ, να είμαι εγώ μπροστά σας. Παρακαλώ πολύ αυτό και ζητώ συγγνώμη από τους τηλεθεατές καταρχήν. Ζητώ συγγνώμη από τους τηλεθεατές, επειδή βλέπω το μόνιτορ. Θα παρακαλέσω πάρα πολύ την κυρία Χιλουδάκη να ζητεί. Γεια σας, εγώ είμαι η Πετρούλα. Σας έλειψα. Είμαι και πάλι εδώ με σκοπό την ενημέρωση του πολίτη για να διαμαρτυρηθούν για την εφεδρεία. Από ό,τι άκουσα, έχεις μπει και εσύ στην εφεδρεία. Ναι, έχω μπει και εγώ στην εφεδρεία. Γόρι μου. Ίσα ζεσταίνεις. Τι θα γίνει, πήγαινε στο μετρό. Το ξέρεις ότι είναι κλειστό το μετρό. Το ξέρω, άσα να πάνε χάλια. Τι θα γίνει, πώς θα πας στη δουλίτσα σου, αγάπη, πώς θα κάνεις τις υποχρεώσεις σου. Εσύ θα με βοηθήσεις. Έχω καμπριόλια, πάμε μια βόλτα. Αμέ. Δεν έχει ούτε τραμ να πάω για καφέ. Γι' αυτό και εγώ θα πάρω το καμπριόλε. Gossip, όσο σκληρό και αν είναι, απενοχοποιείται σιγά σιγά από το ίδιο το σύστημα που αρχικά το είχε αποκηρύξει. Αστέρες του τραγουδιού και του θεάτρου αρχίζουν να σπάνε έστω και με επιφυλάξεις στο εμπάργκο και να εμφανίζονται στα τηλεπαράθυρα των εκπομπών, ενώ το ίδιο το κοινό επιλέγει να δώσει και τηλεοπτικό βραβείο στην εκπομπή Superstar το 2007. Yes! Είναι γεγονός! Η εκπομπή Superstar που ήμουν εγώ, 9 ολόκληρα χρόνια, έχει ένα ρεκόρ. Καμία άλλη εκπομπή δεν κράτησε τόσα χρόνια μέχρι στιγμής στο Star μέσα και σε οποιοδήποτε άλλο σταθμό. Λίγο πριν την οικονομική κρίση, το gossip περιεχόμενο μετακομίζει στην πολύ πρωινή ζώνη και γίνεται ανταγωνιστικό προϊόν απέναντι στα πιο ενημερωτικά προγράμματα της τηλεόρασης. Ήταν Σεπτέμβριος του 2008 όταν η πρωινή μελέτη γίνεται η πρώτη gossip πρωινή εκπομπή με ποσοστά τηλεθέασης που ξεπερνούν το 40% στο δυναμικό κοινό. Λεωνόρα, ναι. Μια προσωπική μου στιγμή που για μένα είναι το πιο ιερό. Ναι, κυρία Δημητριόλα, και αυτό θεωρείται διάλυτη από τη στιγμή από τη στιγμή που υπάρχει η τηλεόραση στη μέση, αυτό είναι reality. Όταν λοιπόν εγώ βλέπω live τον αραγώνα της κόρης σας, εντάξει, και τη συμφίλιωσή σας με την μαμά σας. Έχουμε υποστηρίξει 150.000 φορές σε όλα. Σας λατρεύουμε. Άντζελα. Αφήστε με λιγάκι να ζητήσω κάτι. Κάνε μου τη χάρη, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν μιλάω μαζί σου, με την Ελεονόρα μιλάω. Κάποια στιγμή πρέπει να καταλάβουμε ότι τα περιοδικά και όλοι αυτοί που κάνουν καλό κουτσομπολιό έχουν πάρει την κάτω βόλτα στις πωλήσεις, ενώ η πληροφορία όπως είναι αυτή που πλέον ο κόσμος αναζητά. Έχει κουραστεί να βλέπει τις ίδιες από τα ίδια προϊόντα, από την τηλεόραση, από τα ραδιόφωνα, από το διαδίκτυο, τι καλοί που είναι όλοι, τι όμορφα που περνάνε όλοι, τι καλά που περνάμε όλοι και... Το gossip για μένα θέλει ρεπορτάζ. Επιμένω, δεν μπορείς να λες και να γράφεις ό,τι θέλεις και όποιον πάρει η μπάλα. Δεν υπάρχει κακός σχολιασμός, όπως και δεν υπάρχει και κακή διαφήμιση. Υπάρχει σχολιασμός, υπάρχει και διαφήμιση. Υπάρχει κόσμος που έχει την ανάγκη να δει το σχόλιο σου, είτε για να σε κράξει μετά, είτε για να συμφωνήσει μαζί σου, είτε για να μπει στη διαδικασία να πάρει το φίλο του, να αποτελέσει ένα αντικείμενο συζήτησης για τον καφέ του το απόγευμα. Η φθορά των gossip εκπομπών αρχίζει μαζί με την έλλειψη τηλεοπτικών προγραμμάτων. Όσο μεγαλύτερη η ένδυα υπάρχει σε νέα τηλεοπτικά προγράμματα, άρα και σε νέα τηλεοπτικά πρόσωπα, τόσο φτωχότερη είναι και η θεματολογία, αφού στην ελληνική showbiz κυριαρχούν τα τηλεοπτικά πρόσωπα μικρά ή μεγαλύτερα. Τα ποσοστά πέφτουν και τα τελευταία γερά χαρτιά των gossip εκπομπών γίνονται οι ίδιοι οι παρουσιαστές τους. Έτσι το περιεχόμενο γίνεται πολλές φορές αυτοαναφορικό, με τις χαρές και τις λύπες της προσωπικής ζωής των παρουσιαστών να γίνονται θέμα. Εντάξει, είμαι και συγκινητή, δεν θέλω να πω, αλλά
Ευτυχώς έχεις βράχους γύρω σου όμως. Σκληρούς ανθρώπους δηλαδή. Ελενάκη μου, με συγκίνησε πάρα πολύ το βίντεο. Το πώς τα είπες. Είμαστε όλοι πολύ πάρα πολύ. Σε DVD να τον πειράσει στους καλεσμένους. Με το κλάμα μαζί. Ναι. Πολύ ωραίο. Είναι ωραία ιδέα αυτή. Να έχουν κάτι να θυμούνται. Ξέρεις τι γίνεται. Α, Χριστέ μου, αρχίσαμε από σήμερα. Τι θα κάνουμε αύριο. Καλός ή κακός. Παρόλο που ζούμε σαν παντρεμένοι, γιατί ζούμε στο ίδιο σπίτι εδώ και μήνες, από τον Νοέμβριο, θυμόμαστε, ξυπνάμε μαζί, μοιραζόμαστε τα πάντα μαζί. Κάτι αλλάζει, δηλαδή κλείνει ένας κύκλος και ξέρεις, το συνειδητοποιώ έτσι με όλα τα πράγματα. Δηλαδή, ακόμα και αυτό που μου κάνατε για πλάκα, μου λέτε το πρωί, τελευταία σύσκεψη ανήπαντρη. Τελευταία εκπομπή ανήπαντρη. Κλείνει ένας κύκλος και ανοίγει ένας άλλος. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Μανώλη Τζιράκη και τον Νίκο Χριστοφόρου, από το γνωστό σκηνοθέτη του Τζιράκη, και τον Νίκο Χριστοφόρου από το στούντιο Άτα, που για να μην γίνει μέσα έτσι μπέρδεμα με τις κάμερες, δώσαν εμείς πρωί-πρωί, ετοίμασαν και δώσαν έτσι ένα υλικό όσοι ήθελαν να προβάλλουν. Γιατί, εντάξει, πόσους γάμους έχω παίξει εγώ. Πραγματικά επισήμως μπορούμε να πούμε συγχαρητήρια, γιατί παρουσιάστηκα. Πραγματικά, να σου ζήσει, αγάπη μου. Να είσαι καλά. Με ένα χαμόγελο, με το καλό, με ένα πόνο, πώς τα λένε όλα αυτά. Ναι. Πώς αισθάνεσαι? Τελικά αυτό για τον 4ο μήνα είναι σωστό. Ξέρεις γιατί το λέω. Θέλω να μου πεις αγόρι, κορίτσι, δεν ξέρω. Έχω μπει στον 4ο μήνα. Τώρα θα μάθουμε. Τώρα θα μάθουμε. Εντάξει, ελπίζουμε να το μάθουμε από σένα. Αλλά εγώ σε βλέπω για αγόρι. Ενδιαφέρον και τους ανθρώπους που συναντώ έξω και τα λοιπά. Τους δημοσιογράφους που σεβάστηκαν όλο αυτό το πράγμα που γινόταν, γιατί εντάξει, παίρνανε τηλέφωνα κτλ. Την ομάδα για την Εχεμήθεια, η οποία ήξερε όλα αυτά τα πράγματα και δεν βγήκε πουθενά τίποτα. Και βεβαίως όλα εσάς τα σούργελα, όλους δηλαδή, πραγματικά. Σούργελα. Θέλω να αποκαλύψω το φίλο του παιδιού. Τι είναι? Εγώ είμαι σίγουρος. Θα είναι αγόρι. Είμαι σίγουρος. Και όταν θα το μάθεις, θα με πάρεις εμένα τηλέφωνο και θα μου πεις έπεσα μέσα, δεν έπεσα. Σίγουρα. Σκύψε για να μάθεις άλλη φορά να μας καλείς. Πάρε να είσαι εδώ βιορθόστατος, με καλούς απογόνους. Και να είσαι καλά καλά, δυνατή. Μπράβο, Τζο! Και υγιής. Μπράβο, Είπα ότι ο Ανδρέας μετά από 1,5 χρόνο βγήκε και σχολίασε για εμένα, ενώ ξέρει την αλήθεια, και δεν σεβάστηκε ο ίδιος εμένα. Και βγήκα να αποκαταστήσω την αλήθεια γιατί δεν άντεξα άλλο. Αυτό ήτανε. Ωραία. Είδα σήμερα το πρωί. Τώρα θα το πω γιατί δεν μπορώ, το είδα. Επειδή εγώ χθες το μεσημέρι είχα πάρα πολλά πράγματα που έπρεπε να. Δεν μπόρεσα να δω μεσημεριανά καθόλου, αλλά ούτως ή άλλως είναι κάτι το οποίο και για άλλους λόγους θέλω να το ψηλό αποφεύγω. Δεν θέλω συγχύσεις περισσότερες. Φτάνουν όσες έχω. Ένα κεφάλι, έχω ένα μυαλό, έχει τόσο χώρο μέσα. Λοιπόν. Αλλά δεν πρόλαβα έτσι να δω και να ακούσω και να μου πείτε κανένα τίποτα. Σήμερα το πρωί λοιπόν στην εκπομπή της Ελεονόρα, τώρα, 10 παρά που τέλειωσαν τα πιστολάκια από το κεφάλι μου και μπόρεσα λίγο να ανοίξω και να βάλω ήχο. Από όλα αυτά που είδα, ρε παιδιά, ένα μου έκανε εντύπωση. Η Ελένη Φωτοπούλου. Έχει καημό. Έχει καημό. Γιατί τα είπα αυτά τα πράγματα, γιατί τα λέει κάθε μέρα. Δεν ξέρω. Ελένη μου, αν το πρόβλημά σου είναι ότι δεν τα έχουμε πει ακόμα μετά από 2 χρόνια, ανοιχτή είναι η πόρτα μου, έλα. Δεν έχουμε κάτι να χωρίσουμε, προς Θεού. Τέτοια επίθεση τώρα, γιατί η μελέτη ήρθε, όχι, δεν είπε ότι είχε πει αυτά, μα τα είπε η γυναίκα, απλά έδωσε μια εξήγηση μόνη της. Από όλα αυτά που χάζεψα στην εκπομπή της Ελεονόρας, από αυτό το που είχε ετοιμάσει το τι είπανε. Πολύ συλλεκτικό από πολλές εκπομπές. Ειλικρινά, μόνο αυτό μου έμεινε. Και επειδή δεν είναι η πρώτη φορά που το βλέπω, αναρωτιέμαι. Τι πίκρα έχει αυτό το κορίτσι, ρε Γρηγόρη. Εσύ την ήξερες πιο πολύ από μένα. Δεν πέρασε καλά εδώ. Δεν καλοπληρωνότανε. Δεν έπαιρνε πολλά χρήματα. Δεν βγήκε μπροστά στο γυαλί. Δεν πήρε θέση. Τι έφταιγε, μόνη της δεν είπε ότι θέλει να φύγει. Στεναχωριέμαι πάρα πολύ. Και υπήρξε λοιπόν ένας σουσουδισμός. Η ίδια η τηλεόραση, προκειμένου να δείξει ότι είναι κάτι, οι άνθρωποι της τηλεόρασης εννοώ, και όσοι είχαν να κάνουν αυτό, προκειμένου να δείξουν ότι είναι κάτι πιο σπουδαίο από αυτό που στην πραγματικότητα είναι, καταλάβατε, άρχισαν να ασχολούνται με τον εαυτό τους.
Την τελευταία πενταετία, μία ακόμα αιτία, σύμφωνα με τους τηλεοπτικούς συντάκτες, για την πτώση των λεγόμενων μεσημεριανών εκπομπών είναι και η αύξηση του gossip περιεχομένου στην παραδοσιακή πρωινή ζώνη, όχι μόνο ως προς τη θεματολογία, αλλά κυρίως ως προς το σχολιασμό που θυμίζει παλιότερες εποχές. Ήταν η μοναδική παιδιά που δεν είχε κυταρίδες. Δεν είχε, γιατί είναι πολύ γνωστό τρανσέξουαλ. Και επειδή το φως, παιδιά, έπεφτε στη σκηνή, μέχρι και η Στικούδη που έχει τα πόδια, έβλεπες. Είναι κακό αυτό το φως. Οι νόμοι και ήταν θεά. Το φως ήταν περίεργο. Όχι, στην Στικούδη δύναμη. Εσύ, χθες και 10. Όχι, είναι πρώην άντρας. Είναι πρώην άντρας, το δηλώνει και αυτό. Χειρισμένος. Ναι, πώς φάνηκε ο Ρουβάς. Για το ακουστικό. Τώρα θα πάμε στο περιοδικό. Συγγνώμη, Τζένι, μην μας ξαναπείς σουτ στον αέρα. Σουτ και σουτ. Τι είναι αυτό που στη βιβλιοθήκη? Δεν γίνεται. Άσε να ολοκληρώσει. Εμείς δεν έχουμε κανένα θέμα στους ομοφυλόφιλους. Αλλά κάποιοι όμως, κάτσε ρε Φέη, συγγνώμη, παίζουν και ξεφτυλίσουν την επιλογή τους. Η αλήθεια είναι αυτή, ρε Γιώργο. Δηλαδή τώρα ξεφτυλίσεις μια επιλογή σεξουαλική που καλά κάτσε και την έχεις. Όλο αυτό τώρα είναι ξεφτύλα, δεν είναι τώρα σοβαρό. Και σήμερα έχουμε τεράστια τηλεόραση, αλλά δεν το έχουν συνειδητοποιήσει οι άνθρωποι που την κάνουν. Νομίζουν ότι κάνουν τηλεόραση πολυτελείας. Είτε ας πούμε τα πρωινά. Κάποτε στα πρωινά δεν υπήρχε ποτέ gossip. Σήμερα, αν δεν κάνεις μία ώρα gossip στο πρωινό, δεν θα κάνεις νούμερα στην αρχή. Από το χώρο της τηλεόρασης προέρχονται σχεδόν αποκλειστικά και τα πρόσωπα που πρωταγωνιστούν στα εξώφυλλα των gossip περιοδικών. Σαφώς διακριτά από τα lifestyle έντυπα, τα gossip περιοδικά και οι εφημερίδες πρωτοεμφανίζονται στις αρχές της δεκαετίας του 90 μαζί με την ιδιωτική τηλεόραση. Πάντα υπήρχαν τα περιοδικά, το Ρομάτσο, το Ντομινό, η Βεντέτα, ο Θησαυρός, το Φαντάζιο. Υπήρχαν τα περιοδικά που η ενασχόλησή τους ήταν με τον gossip. Δεν ήταν κεντρικό θέμα, διότι είχε άλλα πράγματα να ασχοληθεί ο κόσμος. Οι αναγνώστες θέλουν να μάθουν πολλά περισσότερα για τις ζωές των νέων τηλεαστέρων που στα πρώτα τους βήματα λειτουργούν λιγότερο αυτοαναφορικά. Το πρώτο gossip περιοδικό θεωρείται το Λοιπόν και η πρώτη gossip εφημερίδα ονομάζεται Star και είναι σχεδιασμένα στα πρότυπα της γερμανικής Bild. Ήταν υπερβολή. Πήγαινε στο περίπτερο και έβλεπες 20-30 τίτλους τέτοιων περιοδικών. Κάποια τα οποία είχαν μία αισθητική καλύτερη, κάποια τα οποία ήταν σκουπίδια. Ήταν πραγματικά από αυτά τα περιοδικά που τα χρησιμοποιείς στην κουζίνα για να καθαρίσεις ψάρια ή να πετάξεις πεπονόφλουδες. Ακολουθούν δεκάδες τίτλοι εντύπων, κάποιοι από αυτούς να παραμένουν μέχρι και σήμερα με κύριο στόχο τους τουλάχιστον εντυπωσιακούς τίτλους των εξωφύλων τους. Το gossip έχει πρωταγωνιστές. Αυτούς που το διαχειρίζονται, όπως οι δημοσιογράφοι, και εκείνους που το λούζονται. Δηλαδή αυτούς των οποίων η ζωή γίνεται το επίκεντρο. Μια δυσδιάκριτη αλληλεπίδραση, την οποία ωστόσο το κοινό για κάποιο λόγο αρέσκεται να παρακολουθεί, προσπαθώντας να απαντήσει το ερώτημα αν τελικά έκανε η κότα το αυγό ή το αυγό την κότα. Στο πλαίσιο της έρευνας, ζήτησαμε από ανθρώπους της τηλεόρασης που έχουν αναδείξει το τηλεοπτικό gossip και έχουν κάνει καριέρα πάνω σε αυτό να μας μιλήσουν και να μας βοηθήσουν να κατανοήσουμε καλύτερα τι είναι αυτό που κάνει το κουτσομπολιό ένα δυνατό προϊόν. Κανένας δεν δέχτηκε. Δεν πειράζει. Θα προσπαθήσω να το κάνω μόνη μου. Παλιά μου τέχνη κόσκινο, λέει ο λαός. Και αυτή την τέχνη την ξανατίμησα όπως έκανα τα τελευταία 8 χρόνια. Επιστρέψαμε στα παλιά και θα σας πάρουμε μαζί μας για να δούμε τα πράγματα από μέσα και για να κουτσομπολέψουμε ένα μηχανισμό που μπορεί να έχει αποτέλεσμα χωρίς απαραίτητα να γίνεται σακοβόρο τέρας. Είναι λίγο μετά το τέλος του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, όταν στο αμερικανικό δίκτυο CBS, τη σκητάλη του κεντρικού δελτίου ειδήσεων, παίρνει καθημερινά ενημερωτική εκπομπή πολιτικού χαρακτήρα. Τώρα δεν ξέρω πώς είναι οι πανελίστες στο εξωτερικό, διότι πιστεύω ότι αυτό το θέμα του πανελίστα είναι νομίζω δική μας εφεύρεση. Δεν νομίζω ότι υπάρχει στο εξωτερικό. Ο ρόλος. Ο ρόλος πανελίστα στην εκπομπή ουσιαστικά είναι να αντικαθιστά τη φωνή του κοινού. Όταν το κοινό βλέπει κάτι, σπίτι του σχολιάζει. Περιμένει να βρει κάποιον να ταυτιστεί μαζί του με αυτό που θα σχολιάζει. Ουσιαστικά είναι ο αντιπρόσωπος του κόσμου μπροστά σε μία κάμερα. Η λέξη πανελίστας είναι αδόκιμη. Πλην του παρουσιαστή, κάθε βράδυ δίνουν το παρόν και 3 ειδικοί επί των πολιτικών, χωρίς ωστόσο να ανήκουν στο χώρο της τηλεόρασης. Αυτό θεωρείται και το πρώτο τηλεοπτικό πάνελ παγκοσμίως. Κάποιοι που ήταν στα πάνελ δεν άξιζαν καθόλου να είναι εκεί. Κάποιοι άλλοι είχαν δουλέψει πάρα πολύ. Ο ρόλος του πανελίστα σε μια εκπομπή είναι να εκφέρει την άποψή του, να σχολιάζει τις ειδήσεις και τα βίντεο της εκπομπής και να κάνει γενικότερα ένα διάλογο και ένα σχολιασμό πάνω στα θέματα της εκπομπής. Εγώ έχω συναντήσει πολλούς ανθρώπους που ήταν τελείως διαφορετικοί στην προσωπική του ζωή, αλλά επειδή είναι επαγγελματίες έπρεπε
έπρεπε να παίξουν κάποιο ρόλο. Και εγώ μερικές φορές, αν και ήμουν πιο πολύ, δεν είχα χαρακτηριστεί, να το πω, ή κακιά, ή καλά κακιά, όχι δεν ήμουνα, ή καλή ισορροπίστρια, κρατούσα έτσι μια πιο ουδέτερη στάση. Παρ' όλα αυτά και εγώ στην προσωπική μου ζωή είμαι πολύ διαφορετική από αυτό που έβγαζα. Στην ευρωπαϊκή τηλεόραση τώρα, οι πανελίστες με τη σημερινή τους μορφή κάνουν την εμφάνισή τους πάλι σε ενημερωτικές εκπομπές στη Μεγάλη Βρετανία τη δεκαετία του 70. Τότε όμως, πέρα από τους ειδικούς, αναζητούνται για πρώτη φορά και τηλεοπτικά πρόσωπα χωρίς να είναι απαραίτητα ειδικευμένα σε αυτό που μιλούν, αλλά σε θέση να εκφράζουν άποψη επί παντός επιστητού. Εγώ δεν είμαι εδώ για να χαλάω προφίλ, είμαι εδώ απλά για να κάνω τη δουλειά μου. Όταν είσαι σε μία εκπομπή, καλείσαι τις περισσότερες φορές, ναι, να παίξεις ένα ρόλο και ίσως να μεγενθύνεις κάποια στοιχεία που μπορεί να μην είναι του εαυτού σου, αλλά να τα προβάλλεις σαν να είναι του εαυτού σου. Δεν νομίζω ότι το να κάνεις τον κακό είναι ένα εισιτήριο ή ένα διαβατήριο ή σου ανοίγει τις πόρτες. Απλά και μόνο ο κακός είναι αυτός ο οποίος κάνει και τη λεγόμενη βρωμοδουλειά και επειδή λίγοι ενδιαφέρονται να την κάνουν, γι' αυτό αυτοί που την κάνουν μπαίνουν λίγο πιο μπροστά, ας πούμε, βγαίνουν λίγο πιο μπροστά και είναι και δακτυλοδεικτούμενοι. Στην Ελλάδα τα πάνελ αρχίζουν στα τέλη της δεκαετίας του 90 και αποτελούνται από 3 κατηγορίες επαγγελματιών: δημοσιογράφους, ειδικούς και πρωτοεμφανιζόμενα ή παλέμαχα τηλεοπτικά πρόσωπα που κερδίζουν τη θέση τους με πικάντικα σχόλια, ιδιαίτερη εμφάνιση ή θορυβώδη παρουσία. Υπάρχουν στην πιάτσα πάρα πολλά παιδάκια που προκειμένου να βγουν προς τα έξω και να φανούν, λένε ό,τι τους λένε στο ακουστικό. Αυτό όμως νομίζω ότι το κοινό το καταλαβαίνει. Δηλαδή, το να κάνεις τον καλό ή το να κάνεις τον κακό μέσα από ρόλους είναι μια για μένα πολύ κακή επιλογή, ανόητη επιλογή που τελικά μέσα στον χρόνο δεν έχει διάρκεια. Γι' αυτό και πάρα πολλά από αυτά τα πρόσωπα τα οποία παίξαν αυτούς τους ρόλους έχουν πεταχτεί εκτός. Πήγε φορμαέλα. Γκοργοτζόλα. Δεν πήρε τον πρώτο ρόλο. Όχι ρε γαμώτο. Να ρωτήσω κάτι. Και εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι. Ποιος της έδωσε, κάτσε να ρωτήσω κάτι σημαντικό. Ποιος έδωσε φαγητό να φάει. Δεν έχω χάσει δουλειά επειδή κλήθηκα να κάνω την κακιά, γιατί δεν σου βάζουν το μαστίγιο. Μπορεί να σε πιέσουν κάποιες στιγμές γιατί θέλουν να χειριστούν με έναν αλφα τρόπο ένα θέμα, αλλά παίζει ρόλο και αν το έχεις ως συνήθως ο αρχισυντάκτης και στις συσκέψεις βλέπεις ποιος μπορεί να στηρίξει από την κακή εισαγωγικά πλευρά ένα θέμα και ποιος να είναι καλύτερος. Δεν θα βάλουν κάποιον που δεν μπορεί να το υποστηρίξει να κάνει τον κακό, εννοείται. Το ξέρετε κανονικά. Μαμάνο. Αυτά είναι τα δύσκολα. Όχι, δεν κατάλαβα. Τι μάλλον θα χαϊδεύω εγώ μετά. Παιδιά, θα διατηρήσει την ψυχραιμία του. Αλήθεια, Χριστός και Παναγία. Μην γελάς παρουσιάστρια. Οι απόψεις τους είναι καθαρά υποκειμενικές, αμιγώς προσωπικές, διαμορφώνοντας ωστόσο άποψη και δημιουργώντας κλίμα. Ενώ στην αρχή οι εμφανίσεις τους ήταν σποραδικές, μετά από λίγα χρόνια ο ρόλος τους όχι μόνο εδραιώνεται, αλλά θεωρείται και καταλυτικός για την επιτυχία ή την αποτυχία μιας εκπομπής. Ένα ταγκό πήγαν να χορέψουν οι δόλοι, οι χορογράφοι δηλαδή, και μαζεύαν οι άνθρωποι τα νεφρά τους από τα πατώματα. Μιλάμε για τον Νάζ, όχι για αστεία. Να δει μπουτάρες στο μάτι σου, μπρατσάκια αφράτα, πισινάκια τροφαντά, η χαρά του τηλεθεατή κατά τα άλλα. Αλλά ουχή του χορευτή. Που είπαμε, έχει δύναμη στα χέρια του ο άνθρωπος, αλλά δείχτε και λίγο έλεος, κορίτσια, και σταματήστε τις διπλές και τριπλές παπάρες στο ελαιόλαδο. Η κυρία που τα λέει αυτά είναι η κυρία που βλέπει στην οθόνη σου. Την εποχή όπου το gossip θεωρείται το πιο πιασιάρικο τηλεοπτικό προϊόν, οι πανελίστες, όσο πιο κεντρικοί είναι, τόσο πιο περιζήτητοι και ακριβοπληρωμένοι γίνονται. Με το σύστημα να μετατρέπει αυτούς σε κεντρικότερους πρωταγωνιστές και από τους ίδιους τους πρωταγωνιστές της επικαιρότητας. Η αλήθεια είναι ότι ο Μίστακας έχει πάθει λίγο το grown up, ψιλομεγάλωσε. Θα μου πεις τώρα. Ναι, παιδιά, το μουστάκι, γι' αυτό λέγεται μουστάκι, άλλωστε γιατί μεγαλώνει. Το μουστάκι λοιπόν. Μπορεί να είναι απόγονος του Καραϊσκάκη, Νίκο. Δηλαδή οτιδήποτε μεγαλώνει το λες μουστάκι. Εγώ ήμουν ο πρώτος που πληρωνόταν για να κάνει αυτή τη δουλειά. Την πρώτη φορά δεν ήθελα να πάω καν. Ήμουνα με το εγώ δεν θέλω να μπλέξω σε τέτοια κατηναριά κτλ. Πήγαμε 2 φορές απλά ως καλεσμένος και μετά δεν με χάλασε. Τα πρώτα 3 χρόνια ήμουνα πολύ κακός εγώ.
κακός σε εισαγωγικά. Ήμουνα επιθετικός. Ήμουνα ο άνθρωπος ο οποίος μου άρεσε, έλεγες Ολυμπιακός, θα σου έλεγα Παναθηναϊκός, ενώ είμαι Ολυμπιακός. Δηλαδή είμαι ο αντίθετος. Μου άρεσε αυτό. Αν είχαν οι πανελίστες ρόλο, νομίζω ότι γενικά στο κάθε τι πρέπει να υπάρχει ένας ρόλος και όταν μάλιστα γίνεται μια εκπομπή, και όχι μόνο σε εκπομπή, γενικότερα, αλλά συγκεκριμένα σε εκπομπή, μιας και μιλάμε για εκπομπές και πανελίστες, φυσικά και έχουν ρόλο. Δεν μπορούν να κάνουν όλοι τα πάντα. Όλοι παίξαν ένα ρόλο. Δεν υπάρχει άνθρωπος να παίξει ρόλο. Εγώ έπαιξα, πιστεύω, καλύτερο το ρόλο από οποιοδήποτε άλλον και φάνηκα χρήσιμο στην εκπομπή που εμφανιζόμουν την περίοδο εκείνη, αυτά τα 9 χρόνια. Και γι' αυτό έμεινα. Υπήρχαν και πολλά άτομα που ερχόντουσαν στο τσάμπα μόνο και μόνο για να φανούν, οι οποίοι όντως δεν είχαν και κανένα επάγγελμα επί της ουσίας. Αυτή η μόδα θα κρατήσει λίγο, αλλά θα κάνει θόρυβο. Ιδιαίτερα τα πρώτα 3 χρόνια της εκπομπής είχα τρομάξει και εγώ με τον εαυτό μου πολλές φορές, με αυτά που γινόντουσαν στον αέρα. Πίστευα ότι εγώ στα 3 πρώτα χρόνια θα είχα τελειώσει από την εκπομπή, γιατί ήμουνα πολύ ακραίος. Δίνανε γραμμή, αυτούς κράχτε, αυτούς μην κράξεις. Εννοείται ότι στο χώρο αυτό υπάρχουν αιμονικοί άνθρωποι, οι οποίοι είτε απέτυχαν να κάνουν τηλεόραση και το μόνο που κάνουν είναι να κάνουν κριτική για την τηλεόραση, είτε απέτυχαν να γίνουν παρουσιαστές και βρίσκονται πάντα δεύτερη ή τρίτη σε μια παραγωγή τηλεοπτική, είτε απέτυχαν συνολικά να ικανοποιήσουν τη ματαιοδοξία τους και την υπέρμετρη φιλοδοξία τους και βγάζουν αιμονές εξαιτίας του γεγονότος ότι έχουν κενά μέσα τους. Είναι πολύ άγριο σπόρ η τηλεόραση και είναι ακόμη πιο άγριο το τηλεοπτικό κουτσομπολιό. Όλο αυτό λοιπόν γινόταν για κάποιους σαν πλάκα, ήταν πολύ σοβαρό όμως και δυστυχώς δεν υπήρξε φρένο εκείνη την περίοδο, με αποτέλεσμα στη συνέχεια βέβαια να δούμε τέτοιους ανθρώπους μετά τις ζωές τους να καταστρέφονται, να περνάνε πάρα πολύ δύσκολα, να αντιμετωπίζουν σοβαρά ψυχολογικά προβλήματα και να μην μπορούν πλέον να κυκλοφορούν. Σήμερα τα πράγματα είναι διαφορετικά. Οι gossip εκπομπές έχουν μετανομαστεί σε εκπομπές lifestyle. Οι εκκεντρικότητες και οι υπερβολές εκλείπουν, όπως και οι άλλοτε σκληροπυρηνικές φιγούρες στα πάνελ των εκπομπών. Αυτές εξακολουθούν να ασχολούνται με την ίδια θεματολογία, ωστόσο ο τρόπος προσέγγισης είναι πιο μαλακός. Επειδή έτσι και το παρακολούθησα και μέσα στο Σαββατοκύριακο και μέσα από τα sites και μέσα από τα blogs και είδα και ένα ρεπορτάζ που είχαν τα αποκαλυπτικά η εκπομπή του Μένιου. Δεν κατάλαβα γιατί μπήκαν αυτοί οι 15 securities, παιδιά. Για να κλείσουν. Ήθελαν να κρατήσουν την ιδιωτικότητα της στιγμής. Δεν ήθελε να έχει δημοσιογράφους και κάμερες κτλ. Γι' αυτό και επέλεξε να βάλει τους securities για να μην μπουν οι άνθρωποι μέσα. Θεωρώ ότι οι εκπομπές αυτές που παλιότερα χαρακτηριζόταν ως κουτσομπολίστικες ή ως μεσημεριανές ή μεσημεριανάδικα ή πανελάκιδες ή οτιδήποτε άλλο λέγανε, ουσιαστικά ακολουθώντας την γνωστή ταμπέλα που υπάρχει στην Ελλάδα, ό,τι θες να το ταμπελώσεις και να βάλεις μια ταμπέλα για να το υποτιμήσεις, ρίξτε μια ταμπέλα. Θεωρώ ότι οι εκπομπές αυτές συνεχίζουν να πουλάνε και πουλάνε, αλλά όχι στη μορφή που τις είχαμε γνωρίσει πριν από κάποια χρόνια. Το gossip πιστεύω ότι δεν είναι κάτι εκτός της πραγματικότητας, δηλαδή υπάρχει παντού, υπήρχε πάντα και πιστεύω ότι θα υπάρχει γιατί είναι μέσα στη φύση του ανθρώπου εν μέρει να ασχολείται και με τους άλλους. Όλο αυτό ήταν ένα παραμύθι πολύ κακό. Άνθρωποι οι οποίοι κανιβάλισαν ζωές δεν έχουν συγχωρεθεί ούτε από το κοινό, αλλά ούτε και από τους ανθρώπους τους οποίους κανιβάλισαν. Αρχικά η ιδέα μας ήταν να ζητήσουμε από κάποιο πρόσωπο που είχε ζήσει το gossip γερά στο πετσί του, είτε να μας μιλήσει γι' αυτό, είτε να μας υποδεχτεί στο πλατό της σημερινής του εκπομπής, προκειμένου να δούμε τις αλλαγές που έφεραν οι ανάγκες της εποχής στη διαχείριση του gossip. Με μεγάλη μας έκπληξη, κανείς από τους πρωταγωνιστές της χρυσής εποχής του gossip δεν δέχτηκε να αναφερθεί σε αυτό, θέλοντας να αποτινάξει από πάνω του ένα παρελθόν που ωστόσο αποτελεί γεγονός. Παρουσιάστριες που υπηρέτησαν τον gossip και τώρα δεν θέλουν να το αρνούνται, για μένα είναι ηλίθιες. Όταν ένας άνθρωπος έχει ασχοληθεί πάρα πολύ με τέτοιου είδους εκπομπές, με το gossip, με το κουτσομπολίστικο, με τη μεσημεριανή ζώνη κλπ, είναι δύο τα τεινά. Ή έχει καταλάβει πάρα πολύ καλά και υπήρξε θύμα και ο ίδιος στο τι
παίζεται εκεί μέσα. Ή δεν του άρεσε η εικόνα του μέσα σε αυτό το κομμάτι και δεν θέλει πια να το θυμάται. Φυσικά δεν είναι τίτλος τιμής, οπότε αυτοί οι άνθρωποι που θέλησαν να συνεχίσουν να είναι στην τηλεόραση δεν μπορούσαν να συνεχίσουν να ταυτίζονται με αυτό το είδος. Αποφασίσαμε να προχωρήσουμε εμείς οι ίδιοι σε αυτή την ξενάγηση. Για μία μέρα βρέθηκα και πάλι να κρατώ τα ενία μιας εκπομπής που διαπραγματεύεται την καθημερινότητα των άλλων, όπως άλλωστε έκανα για 8 ολόκληρα χρόνια. Οι συντελεστές καταφθάνουν ώρα πριν την έναρξη της εκπομπής για να ετοιμαστούν. Ευτυχώς, οι αλλαγές που έγιναν τα τελευταία χρόνια στις εν λόγω εκπομπές ήταν εφόλης της ύλης και εκτός από τον τρόπο διαχείρισης της θεματολογίας αφορούν και στο στιλιστικό κομμάτι. Τα χτενίσματα είναι πιο απλά, το μακιγιάζ πιο φυσικό, τα ρούχα δεν θυμίζουν σε τίποτα τον παλιό καλό καιρό. Θεωρώ δηλαδή ότι εκείνη η εποχή, συγκριτικά με σήμερα, είχε πολύ λιγότερη αισθητική. Ακόμα και σήμερα οι εκπομπές που γίνονται και αφορούν το κουτσομπολιό, εντός ή εκτός εισαγωγικών, είναι σε ένα άλλο επίπεδο. Η σκαλέτα, δηλαδή η ροή των θεμάτων κατά τη διάρκεια της εκπομπής, είναι έτοιμη από την προηγούμενη μέρα. Οι τυχόν ακρότητες που γίναν, νομίζω ότι πάλι ήταν πιο ήπιες από ό,τι συμβαίνει, ας πούμε, στην αμερικανική τηλεόραση, που είναι και η πρώτη διδάξαζα σε όλα αυτά. Ζω μεγάλες στιγμές και πάλι στην καριέρα μου. Γουστάρω. Πρόσεχε μη μου φύγεις, γιατί δεν θα σε μαζεύω μετά. Όταν όλοι ετοιμαστούν, παίρνουν τις θέσεις τους. Η αντίστροφη μέτρηση ξεκινά και η εκπομπή είναι στον αέρα. Τα τελευταία νέα της καλλιτεχνικής επικαιρότητας ξεδιπλώνονται ένα-ένα. Η παρουσιάστρια ανοίγει τη συζήτηση και στη συνέχεια ο καθένας εκφράζει την άποψή του με επιχειρήματα. Συνήθως το πρόβλημα που έχουν οι ερεξιντάκτες και οι παρουσιαστές της εκπομπής είναι ότι δεν μαζεύομαι. Δηλαδή, μπορεί να λένε όλοι μαζί, θα πούμε αυτό. Λέω, παιδιά, εγώ θα πω αυτό που θέλω και συνήθως δεν είμαι από τους ανθρώπους που θα μου πεις πες αυτό και θα το πω. Το gossip είναι κάτι το οποίο είναι το παρασκήνιο. Εγώ πιστεύω, δεν είναι το κουτσομπολιό. Εγώ δεν θεωρώ το gossip είναι κουτσομπολιό. Εγώ θεωρώ ότι το gossip είναι παρασκήνιο. Εκτός αν εννοούμε για το gossip του τύπου τι κραγιόν έβαλε ο τάδε ή γιατί δεν φόρεσε τρέσσε σήμερα, που πραγματικά αυτό το gossip δεν με αφορά. Με αφορά το gossip με την έννοια του παρασκηνίου, του παρατηλεοπτικού. Στόχος πλέον είναι να ακούγονται όλες οι πλευρές και να τηρούνται ισορροπίες. Έχουμε φτάσει στο σημείο να θεωρούμε σοκ την είδηση ότι μια γυναίκα μπορεί να πάχυνε, όπως παχαίνει μια γυναίκα που μπορεί να κάνει κορτιζόνη, που μπορεί να έχει άλλο πρόβλημα υγείας. Ο πανελίστας, αναλόγως με την προσωπικότητά του και τη δική του άποψη, εκφράζει τη γνώμη του. Αυτό που πιστεύει, λέει. Πιστεύω ότι εκφράζει την άποψή του, αυτό που είναι ως άνθρωπος, ως χαρακτήρας, πάνω στο θέμα. Φυσικά και γι' αυτό είναι ο πανελίστας, έτσι. Κοίταξε να δεις. Δεν είναι εύκολο, σίγουρα. Απλά σε ένα πάνελ, όταν είμαστε πολλά άτομα, ο καθένας έχει τη δική του άποψη. Τώρα, δεν γίνεται να συμφωνούμε όλοι, αλλά ούτε και να διαφωνούμε ταυτόχρονα. Ο καθένας έχει κάποιο ρόλο. Στο να καθόμαστε να συζητάμε στα πόσο κιλά ακριβώς μια γυναίκα είναι σεξι και σεξ symbol και στα πόσα δεν είναι. Λες και το σεξ ακριβώς. Και θέλω να πω ότι δεν είναι μόνο θέμα των δημοσιογράφων, γιατί για να είμαστε και απόλυτα ειλικρινείς, ένας άνθρωπος που θα έχει παραπάνω κιλά και θα πάει σε ένα μαγαζί να ψωνίσει, σε ένα κατάστημα να αγοράσει κάτι, και δεν είναι κατάστημα για υπέρβαρους, είναι το τρόπος που θα το κοιτάξει η πολίτρια, το σχόλιο που θα το κάνει, το εισπράττει αυτό. Η οικονομική κρίση στη χώρα μας αποπροσανατόλισε το ενδιαφέρον της κοινής γνώμης, που πλέον είχε σοβαρότερα ζητήματα να την προβληματίσουν από το αν χώρισε ο τραγουδιστής από το μοντέλο ή γέννησε η τάδε και ερωτεύτηκε ο Δίνα. Το gossip χάνει την έγκλη του. Στερείται τα όπλα του, καθώς περιοδικά, κανάλια και εκπομπές κλείνουν, ενώ οι πρωταγωνιστές του, από άλλοτε αγαπημένο θέμα συζήτησης, γίνονται στόχαστρο και αφορμή για ξέσπασμα της ευρύτερης κοινωνικής μάζας. Οι τόνοι πέφτουν. Το κουτσομπολιό ακόμα ζει. Ωστόσο, έχει χάσει την εγκυρότητά του και τη σημασία του, όποια και αν ήταν αυτή, στη συνείδηση του κόσμου. Και υπάρχει λόγος γι' αυτό. Στην ενότητα που ακολουθεί, θα δείτε το πόσο εύκολο είναι να δημιουργηθεί, να αναπαραχθεί και να διαδοθεί μια πληροφορία χωρίς κανείς να αναλογιστεί το κόστος. Το κόστος του να πέσει σε επαγγελματικό ατόπιμα αναξιοπιστίας ένας επαγγελματίας, αλλά και του να εκθέσει χωρίς λόγο πρόσωπα και ζωές ανθρώπων. Το 2010 πώς ήταν για σας? Άσχημο. Ο χωρισμός της Ελένης Μεναγάλη και του Γιάννη Λάτσιου είναι η κορυφαία εκδήλωση του αυτιστικού σουσουδισμού της γαλαντζή ελληνικής, του γαλαντζή ελληνικού lifestyle.
Ήταν 29 Ιανουαρίου του 2010 όταν με μια λιτή ανακοίνωση η Ελένη Μενεγάκη και ο Γιάννης Λάτσιος ανακοινώνουν πως αποφάσισαν να χωρίσουν. Η είδηση του χωρισμού έστειλε στα τυπογραφεία τα δύο μεγάλα περιοδικά OK και Hello για την κυκλοφορία έκτακτου τεύχους που κυκλοφόρησε Σάββατο πρωί με εκτενές φωτογραφικό υλικό από όλη την κοινή πορεία του ζεύγους αλλά και λεπτομέρειες για το παρασκήνιο του χωρισμού. Θυμήθηκα ότι έχω περάσει αντίστοιχη φάση όταν χώρισα που εγώ έλεγα δεν μπορώ να περπατάω στον δρόμο και να κοιτάζω τα περίπτερα. Δεν ήθελα να βλέπω τον εαυτό μου να παίζει παντού σε όλα τα περιοδικά. Είχα πάθει νευρικό κλονισμό. Δεν μπορούσα να βγω από το σπίτι μου. Συμφωνώ. Δηλαδή είχα το κεφάλι κάτω ή το γύρναγα από εκεί και με πιάνουν ταχυπαλμίες μόλις πλησίαζε ένα περίπτερο. Έλεγα πάλι εγώ είμαι κρεμασμένη παντού. Τι θα λένε πάλι. Ήταν ένας χωρισμός που νομίζω ότι δεν θα ξεπεραστεί από κανέναν άλλο. Ήταν και η πρώτη φορά που για τα δεδομένα της ελληνικής showbiz βγήκε και δελτίο τύπου για να ανακοινωθεί. Το θυμάμαι σαν τώρα που ήρθε στα email μας. Νόμιζα ήταν αστείο. Το διαζύγιο της κυρίας Μενεγάκη με τον κύριο Λάτσιο ήταν καραμπινάτο gossip και είναι ένα gossip που και οι δύο θα έλεγα έτσι στήριξαν με τον τρόπο τους, διότι εν τέλει ποιος είναι ο κύριος Λάτσιος και ποια είναι η κυρία Μενεγάκη οι οποίοι βγαίνουν και βγάζουν η ίδια ανακοίνωση δίκη, ας πούμε, ανακοίνωση της βασιλικής οικογένειας ότι ναι, χωρίσαμε. Κάτι τέτοιο δεν είχε ξαναγίνει ποτέ στα ελληνικά χρονικά. Το ίδιο συνέβη και στις τηλεοπτικές εκπομπές, που για μήνες μετά παρακολουθούσαν καρέ-καρέ την πιο πολύ συζητημένη ιστορία διαζυγίου της ελληνικής τηλεοπτικής πραγματικότητας. Αυτό θα ήταν και το τελευταίο μεγάλο gossip ξέσπασμα. Κυριακή απόγευμα σε παιδότοπο στη Λεωφόρο Κηφισίας. Η Ελένη Μενεγάκη μαζί με τα δύο μεγαλύτερα παιδιά της, Άγγελο και Λάουρα, παίζουν. Μαζί τους και ο επιστήθλιος φίλος της μαμάς, Ματέο Παντζόπουλος. Ο Ματέο όμως παγώνει όταν βλέπει τηλεοπτική κάμερα. Ειδοποιεί την Ελένη Μενεγάκη και εκείνη τρέχει προς το μέρος μας, ζητώντας να κατεβάσουμε την κάμερα. Ο Ματέο, με την ιδιότητα του επιστήθιου φίλου της παρουσιάστριας, εκνευρίζεται και επιτίθεται λεκτικά στη δημοσιογράφο Μάρια Κοκολάκη. Η Ελένη Μενεγάκη προσπαθεί να τον συγκρατήσει. Ο Ματέο Παντζόπουλος, που έμαθε καλά να παίζει το κρυφτούλι με τους δημοσιογράφους τον τελευταίο καιρό, παραδίδει τώρα και μαθήματα δημοσιογραφίας. Φαίνεται πως έχει μπει για τα καλά στο πετσί του ρόλου του ως μελλοντικού παρουσιαστή, αλλά και ως συντρόφου της Ελένης Μενεγάκη. Είναι αυτός που μιλάει με τον υπάλληλο του παιδότοπου προκειμένου να ανέβουν τα παιδιά της παρουσιάστριας στις πάπιες. Ρωτά πόσο στοιχίζει η βόλτα για κάθε παιδί και γυρίζει προς το μέρος της Ελένης Μενεγάκη. Η παρουσιάστρια του απαντά αρνητικά και εκείνος κάνει μια γκριμάτσα απογοήτευσης, ψάχνοντας ταυτόχρονα στις τσέπες της βερμούδας του για να βρει ψηλά για να ανέβουν στο παιχνίδι τα παιδιά της Ελένης Μενεγάκη. Η πορεία της οικονομίας στη χώρα μας και ότι συνεπάγεται αυτό θα βάλει λουκέτο σε πολλά περιοδικά, κανάλια και εκπομπές. Σε ένα λαό 10 εκατομμυρίων δεν μπορεί να υπάρχουν τόσα lifestyle περιοδικά και τόσες εκπομπές. Επίσης, δεν μπορεί το gossip ή το lifestyle να έχει τέτοια ευρύτητα θεμάτων ώστε να τροφοδοτεί τόσες πολλές σελίδες και τόσες πολλές τηλεοπτικές ώρες. Gossip τα τηλεοπτικά έπεσαν μετά το 2009 γιατί και η ίδια η κοινωνία προσγειώθηκε στα πραγματικά της προβλήματα. Είδε την πραγματικότητα και η πραγματικότητα ήταν ζωφερή και διαφορετική. Ταυτόχρονα η μόδα των social media που έχει ήδη ξεκινήσει από το 2009 με το Twitter και το Instagram να ξεχωρίζουν δίνουν τη δυνατότητα στους ανθρώπους της επικαιρότητας να διαχειρίζονται οι ίδιοι το κουτσομπολιό που τους αφορά σε μια προσπάθεια να ελέγξουν το τι αλλά και το πώς βγαίνει κάτι προς τα έξω. Τις βγάζω μόνη μου και τις ανεβάζω στο Twitter. Να τις βλέπετε, να τις χαίρεστε, μωρέ. Δεν ταλαιπωριέται κανείς και πάτε και τίποτα. Να το πούμε αφού θέλετε να με βλέπετε και στις προσωπικές μου στιγμές, αυτές που φαίνονται, εν πάση περιπτώσει, οι άλλες που δεν φαίνονται, δεν θα τις δείτε ποτέ. Εν πάση περιπτώσει, θα σας ανεβάζω εγώ. Τσάμπα, θα μπαίνετε στο Twitter. Χτυπάτε Ελένη. Τι θέλετε. Τι θέλετε. Το κομμωτήριο. Άλλωστε, αναμαλιασμένο. Πάτε την ρε. Είμαστε χαρούμενοι. Ναι, το ίντερνετ είναι η νέα πλατφόρμα για όλα, όχι μόνο για το gossip. Το διαχειρίζονται σε μεγάλο βαθμό. Διοχετεύουν φωτογραφίες και πληροφορίες στο βαθμό που θέλουν.
Βλέπουμε φωτογραφίες των παιδιών τους, της ζωής τους, φωτογραφίες από τις διακοπές τους, από οποιασδήποτε στιγμές. Επίσης υπάρχουν και οι πληροφορίες που μπορούν να διοχετευτούν μέσω Twitter και Facebook, είτε με υπονοούμενα, είτε με ανακοινώσεις. Η τηλεόραση αλλάζει τα δεδομένα της και το gossip πρέπει να βρει άλλον τρόπο να εκφράζεται ανθρωποφάγα. Το ίντερνετ αποτελεί την ιδανική λύση. Όλα τα κινητά τηλέφωνα πλέον έχουν φωτογραφίες και βίντεο όπου όποιος θέλει, ό,τι ώρα θέλει, αν δει κάποιον που είτε είναι θαυμαστής του ή οτιδήποτε, θα του τραβήξει μια φωτογραφία, θα του κάνει ένα βίντεο, θα το ανεβάσει στο Facebook, στο Twitter, στο Instagram. Δηλαδή, εάν έχεις λίγο διευρυμένο μυαλό και ανοιχτούς ορίζοντες, μπορείς να έχεις την πληροφορία ή την εικόνα πολύ πιο γρήγορα και πολύ πιο εύκολα από ό,τι με το παρελθόν. Πέρα από τα site που λειτουργούν με ονοματεπώνυμο και επαγγελματίες που βάζουν την υπογραφή τους σε άρθρα και απόψεις, ξεφυτρώνουν σαν τα μανιτάρια και χιλιάδες blogs που δημοσιοποιούν, αναπαράγουν ή πολλές φορές δημιουργούν και ιστορίες, άλλοτε ανώδυνες, αλλά συχνά και ακραίες. Γενικά μπορούμε να πέσουμε εύκολα σε παγίδες, πόσο μάλλον τα site που υπάρχει αναπαραγωγή συνέχεια. Τα sites ουσιαστικά η δουλειά τους είναι να έχουν κάθε δευτερόλεπτο, αν ήταν δυνατόν, θέμα. Λοιπόν, οπότε και το παραμικρό και το πιο απλό, που σε καμία περίπτωση στην τηλεόραση δεν θα το έκανες θέμα, γιατί θέλεις κάτι πάρα πολύ χτυπητό, θα το κάνουν θέμα, ακόμα και μια φωτογραφία. Είναι θέμα δευτερολέπτων, δηλαδή μόλις κάσει μια είδηση, οποιαδήποτε είδηση, μέσα σε δευτερόλεπτα έχει γίνει αναπαραγωγή της από όλες τις υπόλοιπες ηλεκτρονικές σελίδες και δυστυχώς τώρα τελευταία το πρόβλημα είναι ότι δεν υπάρχει διασταύρωση. Μια φωτογραφία δεν σημαίνει ότι έχεις το θέμα. Οφείλεις και πάλι να μπεις στα βασικά, που είναι τα 5W. Τι, ποιος, πού, πότε και γιατί. Πώς γράφονται σήμερα τα gossip. Γράφονται λίγο σαν, γίνεται λίγο σαν ανακύκλωση. Δεν τα ψάχνουμε πολύ όπως τα ψάχναμε παλιά. Νομίζω ότι μένουμε λίγο περισσότερο στην επιφάνεια. Υπάρχουν και περιπτώσεις που θα τα ψάξεις στα gossip και όταν είναι κάποιο σοβαρό θέμα, εννοείται ότι δεν μπορείς να μείνεις σε αυτό που είδες ή σε αυτό που άκουσες, αλλά τις περισσότερες φορές υπάρχει αυτή η ταχεία αναπαραγωγή. Στα επόμενα λεπτά θα δείτε πόσο εύκολα σήμερα ο καθένας μπορεί να διαμορφώσει άποψη και κλίμα γύρω από ένα πρόσωπο ή μία είδηση. Λέγαμε και πριν πόσο εύκολο είναι να δείξουμε ότι μια είδηση, μια φήμη, ένα ακόμα και ανυπόστατο κείμενο μπορεί να αναπαραχθεί μέσω των blog στο ίντερνετ. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι τι είδηση να πούμε. Κάτι που θα πουλήσει, ξέρω εγώ. Κάτι που θα μπορούσε να κάτι θα μπορούσε να είναι αλήθεια, να διασταυρωθεί, να είναι αληθοφανές, ναι. Έτσι. Και να διασταυρωθεί, δηλαδή να πάρουν ένα τηλέφωνο, να δουν. Κάτι που να είναι και να μην είναι. Να καταλάβεις, μην είναι βαρύκτοπο, γιατί αν είναι βαρύκτοπο θα αναπαραχθεί. Και συνήθως ότι έχει να κάνει με τα προσωπικά του καθενός, επειδή προσωπικά. Ναι, αλλά δεν θα πρέπει να πάρει ένας άνθρωπος ένα τηλέφωνο να το διασταυρώσει ή όχι. Θα πρέπει, θα το κάνει. Εκείνη το θέμα. Αυτό θέλουμε να αποδείξουμε. Ξέρω εγώ, τι να πούμε. Πάω στο Dancing with the Stars της Ιταλίας. Σου κάνουν πρόταση από το Dancing with the Stars της Ιταλίας να πάρεις μέρος. Ούτως ή άλλως εγώ έχω κονέ με τους Ιταλούς, γιατί και εδώ έχω συνεργαστεί με Ιταλούς παραγωγούς. Είχα πάει στο Ιταλικό Dancing with the Stars όταν ήταν η Ρία Αντωνίου, είχα γνωρίσει όλους τους συντελεστές. Θα μπορούσε. Πρόσεξα να δεις. Πόσο εύκολο είναι να υπάρξει η αρχή μιας ανύπαρκτης είδησης. Φτιάχνω ένα λογαριασμό στο mail, έναν λογαριασμό mail ενός Ιταλού υποτιθέμενου. Ο υποτιθέμενος Ιταλός παραγωγός, του οποίου εγώ έχω φτιάξει το mail, σου στέλνει ένα μήνυμα στα Ιταλικά που σου λέει ότι θα ήταν μεγάλη τους χαρά και τιμή να συμμετείχες στο Ιταλικό Dancing with the Stars. Αυτό το μήνυμα από τον υποτιθέμενο Ιταλό παραγωγό, που επαναλαμβάνω εγώ έχω δημιουργήσει, φεύγει προς ένα blog, το οποίο blog επίσης εγώ έχω δημιουργήσει, και περιμένουμε να δούμε αν αυτή η είδηση αφενός αναπαραχθεί, αφετέρου διασταυρωθεί. Λοιπόν, η ώρα είναι 9:25.
9 και 25 Τετάρτη. 9 και 25 Τετάρτη, 17 Δεκεμβρίου. Και φτιάχνω πάρα πολύ εύκολα ένα απλό blog, το οποίο θα ονομάζεται TV Reporter. Και με ένα κλικ, αφού έχουμε επιλέξει και το πώς θα φαίνεται το ιστολόγιό μας, έχουμε το TV Reporter. Φτιάχνουμε μια καινούργια ανάρτηση, η οποία έχει τίτλο αποκλειστικό η Ελεονόρα Μελέτη στο Ιταλικό Dancing with the Stars. Βρίσκουμε και μια φωτογραφία της Ελεονόρας. Επιλέγουμε μια φωτογραφία έτσι που να είναι αποκαλυπτική, όπως αυτή, ας πούμε, με το μαγιό. Βάζουμε την εικόνα και για να την κάνουμε και ακόμα πιο αληθοφανή την είδησή μας, παίρνουμε το mail που έχουμε κατασκευάσει, το βγάζουμε μια φωτογραφία και αμέσως το ανεβάζουμε στο blog μας. Δημοσιεύουμε και να η ανάρτηση.